Νομίζω ότι αργούμε για κανένα λόγο που είναι εξωδημοσιογραφικός. Είναι έτσι. Το δημοσιογραφικό μας ένστικτο το έτσι. Οποίο μας οθεί να βλέπουμε τι συμβαίνει, να ενημερωνόμαστε για να σε ενημερώσουμε και εσάς με τη σειρά μας. Ακριβώς. Πρέπει να κοιτάξουμε. Έχουμε, έχουμε το παιχνίδι του Άρη εδώ πέρα, το οποίο τελειώνει κιόλας. Εκεί θέλει... που κοιτάς δεν είναι. Εκεί δεν είναι. Εκεί είναι NBA. Ναι, είναι στον πόντο. Είναι... Ναι. Άρη Σούλμε 76-77 και θέλει 1 και 21. Οπότε έχουμε Χριστογκάλη εκεί. Θα πάμε σε λιγάκι να τον ακούσουμε. Οπότε πρέπει να δούμε λίγο τι θα γίνει. Δεν είναι δηλαδή ένας, ας πούμε, άντε να ξεκινήσουμε και να λέμε τις χαζομάρες μας. Δηλαδή εμείς. Λέμε εμείς χαζομάρες. Δεν το έχουμε κάνει ποτέ αυτό το πράγμα. Λέμε δηλαδή, εμείς χαζομάρες. Θέλω δηλαδή. Να παρακάμψουμε δηλαδή εμείς την επικαιρότητα. Είναι δυνατόν. Δηλαδή κάνουμε εμείς. Η επικαιρότητα μας παρακάμπτει συνήθως. Εμείς το αντίθετο ποτέ τα δεν το κάνουμε. Τα τελευταία 20 χρόνια, ναι. θα έλεγα, με συνέπεια συμβαίνει αυτό. Ναι. Αλλά εντάξει. Ούτε γι' αυτό μπορούμε να κάνουμε κάτι. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε και θα κάνουμε είναι να πάμε τώρα στο Χριστοκάλη να μας περιγράψει το τελευταίο λεπτό. Άρης είναι 3 πόντους πίσω. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Οπότε θα έρθουμε σε λίγο σε σένα για να δούμε πώς θα εξελιχθεί εκεί η παράταση. Λοιπόν. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Μια χαρά. Cool. Μια χαρά. Αφού το δώσαμε το τρίποντο και ο Άρης το έβαλε, όλα καλά. Έχει 5 λεπτά μπροστά να προσπαθήσει. Τι είναι, άκυρο πείδημα. Άκυρο πείδημα. Άκυρο πείδημα. Ναι, βήματα θέλετε να το πούμε. Εμείς το μάθαμε άκυρο πείδημα κάποτε. Θυμάμαι στα παλιά ηλεκτρονικά τα μπασκετά που έγραφε traveling. Το θυμάσαι. Ακόμα είναι traveling. Yeah. Traveling τα βήματα ουσιαστικά. Yeah. Άκυρο πείδημα δεν υπήρχε. Δηλαδή, δεν υπήρχε. Ναι, ήταν η δικιά μας εφεύρεση τέλο πάντων. Ναι. Δεν υπήρχε κάτι. Force jumping δεν υπήρχε ποτέ. Αλλά ναι, εμείς μεγαλώσαμε με αυτό και υπήρχε σαν κανονισμός. Δηλαδή δινόταν το άκυρο πείδημα, δεν δινόταν βήμα. Τώρα δίνονται βήματα σε αυτό. Αλλά εμείς οι παλιοί που έχουν προλάβει μία συν μία, που έχουν προλάβει τέτοια πράγματα, που έχουν προλάβει τρεις βολές, όχι σε τρίποντο, τρεις για να βάλεις τις δύο, όλα αυτά τα πράγματα που τα έχουμε προλάβει, έχουν προλάβει και άκυρο πείδημα. Πώς να γίνει δηλαδή. Είμαστε τόσο παλαιοί. Βεβαίως. Σχεδόν με στεναχώρησες τώρα και κάπως. Εντάξει. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Γιατί σε στεναχώρησα δηλαδή τώρα. Εντάξει, όλες τι παλιοί, νόμιζε ότι είσαι. Καθρέφτη δεν έχεις. Ναι. Εγώ πρέπει να σου θυμίσω τα χρόνια σου. Τι είχε ο καθρέφτης. Τι έχουν τα χρόνια τώρα. Είναι πολλά. Όχι τόσα πολλά βέβαια σαν του Biden που ζούσε το κεράκι του χθες. Και ήταν πάνω. Πώς είναι κάτι φωτιές στον Αμαζόνιο που τις βλέπεις από ελικόπτερο και καίγονται τα πάντα. Ναι. Ήταν έτσι τούρτα. Ναι. Δηλαδή δεν έβαλε νούμερα. Όχι, γιατί τι δεν χωράγανε. Ήθελε να βάλει τα κεράκια αν την κάνει φαντασμαχωρική. Ναι. Αλλά ήταν. Και έπεσε τρελό γλέτι. Ολοκαύτωμα να πούμε. Έπεσε τρελό γλέτι. Τέλο πάντων. Εντάξει. Ωραία, άμα δεν έχει πρόβλημα ένας άνθρωπος με την ηλικία του, είναι μια χαρά. Αρκεί να μην είναι πλανητάρχης. Έτσι. Θέλω να πω, καλό είναι οι ηλικιωμένοι άνθρωποι να μην έχουν προβλήματα τέτοιου τύπου. Αν βέβαια, ας πούμε, από τη διανοητική τους κατάσταση και την σωματική τους κατάσταση εξαρτάται, ξέρω εγώ, το μέλλον του κόσμου, σε πιάνει μια ανησυχία. Ναι. Η αλήθεια είναι. Η αλήθεια είναι. Ναι. Η αλήθεια είναι. Να τα λέμε αυτά. Όντως. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει η παράταση. Όντως ξεκίνησε με βολή. Με μια βολή στους Γερμανούς. Δηλαδή, εκτελέστηκε πρώτα η βολή, έγινε το 81-82 και τώρα θα γίνει το τζάμπολ της παράτασης. Ναι. Έτσι ξεκινάει η φάση. Θα σας ενημερώνουμε βεβαίως για το σκορ και θα πάμε προς το τέλος του παιχνιδιού ξανά στον Χρήστο Γκάλη. Γκάλη. Πάλι. Μετάδωσε το πάλι. Ναι. Για να δούμε τι θα γίνει. Μιλώντας για έτσι, συνθήματα ωραία, να πω ότι. Είχαμε χθες μεγάλη ιστορία στο Βραζιλιάρια τιμή. Εντάξει, δεν ξέρω, έβλεπα τα αυτά. Γενικά έχουμε δει ιστορίες στο παιχνίδι της Αργεντινής. Ποιο ήταν το προηγούμενο που είχα σε Αργεντινή? Με τον Ουρουγουάη. Με τον Ουρουγουάη πήγαν σε ποιον είπαν και που του είπαν σταμάτα να κάμεις τον στοματικό έρωτα στον Μέση. Σε ποιο συμπαίκτη το είπαν. Λοιπόν, είχαμε τέτοιες ομορφιές. Όχι ακριβώς έτσι, αλλά καταλαβαίνεις το πνεύμα αυτό που είπε. Κάποιος πήγε να πνευστεί το Μέση, πήγαν και του είπαν σταμάτα πια να κάνεις. Ναι. Πες στο Μέση. Ναι. Εχθές είχαμε πιο σοβαρά πράγματα, βέβαια, είναι αλήθεια. Πολλά. Ευτυχώς ο τροματοφύλακας Αργεντινής, ο Νουνεχής αυτός άνθρωπος. Αφού το ξέρεις. Ναι, ναι. Αφού το ξέρεις. Κόντεψε να ρουμίξει πάνω στις σκηνές. Σε μια εξέδρα ολόκληρη. Ναι, πήγανε μετά και οι παίκτες της Αργεντινής. Τέλος πάντων, έπεσε ξύλο. Έπεσε ξύλο. Φάγαν ξύλο δηλαδή οι φίλοι της Αργεντινής. Δηλαδή ξύλο και δεν το είδαμε κιόλα. Δηλαδή, είδαμε κάποιο από το ξύλο. Είδαμε, δηλαδή Βραζιλιάνους συνεχώς να ορμάνε με τα όσα με γκλόμπ μέσα ανάμεσα στον κόσμο.
Εντάξει, τρομερή ιστορία. Πάρα πολλές αντιδράσεις. Βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, υπό μέση δεν γίνεται εδώ πέρα αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να μας αντιμετωπίζουν έτσι κάθε φορά αυτή η ιστορία. Ξαφνικά ξέρει μια. Θέλω να πω εξής, η έχθρα Βραζιλίας Αργεντινής την είχαμε στο μέλλον πάντως μια έχθρα ποδοσφαιρική. Ναι. Και όχι ως μια έχθρα που μεταφερόταν για κάποιο λόγο. Έχουμε καινούργια κόζα τώρα. Όμως. Έχουμε καινούργια πολιτικά κόζα τώρα. Τώρα ναι. Και έχουμε και τώρα αλλαγή φιλοφρονήσεων τώρα έχουμε ανάμεσα στους δύο πρόεδρους. Ειδικά από τον νεοκλεγέντα πρόεδρο της Αργεντινής. Ναι, ναι, ναι. Ο οποίος θα πάρει και τα Φόκλαντς, διαβάσαμε. Βεβαίως. Αλλά όχι με πόλεμο, λέει. Θα τα πάρει στη Μονόπολη. Δεν θα κάτσω να παίξω Μονόπολη με τον Λούλα. Και αν πέσει το ζάρι στα Φόκλαντς, θα πει παίρνω τα Φόκλαντς. Είναι, άμα κάτσει το ζάρι. Μπορεί να κάτσει το ζάρι. Αλλά ναι. Ναι, παιδί μου. Αν είναι τυχερό και κάτσει το ζάρι, μπορεί να τα πάρει. Καλά, έτσι πάλι είναι διαφορές πολιτισμένα για το πάδο. Όχι να κάνουμε πόλεμο. Ναι, είμαστε τώρα για τέτοια πράγματα. Τσάζω, πολύ κλωτσιά χθες γενικώ στο παιχνίδι. Ο οποίος θέλω να πω. Α, παρακαλώ. Επειδή τώρα αναφέρθηκε σε αυτό το θέμα. Κάνει εντύπωση, αλήθεια είναι, μέσα σε όλα τα πράγματα που έχει πει, που ενδεχομένως δεν θυμάται και ο ίδιος τι έχει πει. Είχε μυρίσει πάρα πολύ θερμά για τη Θάτσερ. Ο νέο εκλεγέντας πρόεδρος της Αργεντινής, λέγοντας ότι είναι καλύτερη και τα λοιπά, πρότυπο. Πρότυπο ακούω. Και είχε προκαλέσει και μεγάλο, μεγάλο σούσουρο στην Αργεντινή αυτή του η δήλωση, γιατί Θάτσερ, για ποια προφανείς λόγους. Τότε αυτό. Για προφανείς λόγους. Ναι, είναι θαυμαστής της Θάτσερ. Θυμόμαστε ότι επί Θάτσερ καταλήφθηκαν ναι, τα. Ναι. Οι Μαλβίνες, οι Φόκλαντς τέλος πάντων. Αλλά είναι θαυμαστής της κατά τα άλλα. Είναι, αλλά θέλει να τα πάρει πίσω. Είναι σκληρός νεοφιλελές γι' αυτό. Τα Φόκλαντς που του πήρε η Θάτσερ και την οποία αποθεώνει, θέλει να τα πάρει πίσω τώρα. Ίσως δεν θυμάται ότι τα έχει πάρει η Θάτσερ. Ναι. Ή θυμάται τη Θάτσερ μόνο, ξέρω εγώ. Για τα γήπεδα. Στο ότι. Και ότι ματσούκιαζε τον κόσμο γενικώ. Ναι. Και έριξε ένα. Πώς το λένε, βύθισε ένα λαό στη φτώχεια. Ναι. Γιατί αυτό έκανε η Θάτσερ για τα αφήστε τα αυτά. Αφήστε τα. Το θέμα της ομάδας είναι. Για να πας μπροστά, πάει να κάνεις δύο βήματα πίσω. Η Θάτσερ έκανε 10 βέβαια. Αλλά... Ναι, πήρε φόρα όμως. Ναι. Πήρε μεγάλη λαός, φόρα. Δηλαδή με 10 με φόρα. Που λέει και μια ψυχή με φόρα. Πήρε μεγάλη φόρα. Αυτό. Ναι. Τόσο να το πήρε το μάτσο η Αργεντινή. Μεγάλη νίκη. Η Βραζιλία πρέπει να πούμε. Εντάξει, δεν συζητάμε, ξέρεις, περιμένουν να δουν αν θα πάει ο Αντσελότη και τέτοια. Δεν ξέρω αν έχουμε ξεχαστεί από το χθεσινό παιχνίδι. Ξέρω αν έχει ρίξει μια ματιά στη βαθμολογία των προκριματικών τη Νότιου Αμερική. Ναι. Βραζιλία αυτή τη στιγμή έχει μαζέψει μετά από 6 παιχνίδια 7 βαθμούς όλους. Δεν είναι σε καθόλου καλή θέση. Βέβαια τα προκριματικά έχουν πολύ δρόμο μπροστά, αλλά συνήθως ξέρετε τα προκριματικά λέμε εντάξει, τελειώνει ας πούμε η Βραζιλία και η Αργεντινή με διαφορά 15 βαθμών ας πούμε από τον τρίτο. Λείπει ο Νέιμαρ. Λείπει ο Νέιμαρ. Ναι, και στον Ντεπόλ το πάνε αυτό το πράγμα. Σταμάζει να κάνει τον στοματικό έρωτα στο Μέση. Είναι ευχαριστώ πολύ. Τέλος πάντων το πήρε το παιχνίδι Αργεντινή. Με πολύ ωραίο γκολ μάλιστα το Ταμέντι. Δεν ξέρω αν το είδες. Το είδα. Ωραίο γκολ. Από αυτές τις παλικαρίσιες κεφαλιές του αμυντικού μέσα στην περιοχή. Τέλος πάντων υπόθηκε ό,τι υπόθηκε μετά το παιχνίδι. Από το Μέση και από τους υπόλοιπους. Υπάρχει αυτό όλο το. Αυτή η ένταση. Γενικώς και λογικό είναι να υπάρχει. Η ουσία είναι ότι σε μια φάση προκριματικών 18 παιχνιδιών, αυτή τη στιγμή στο 1 τρίτο, η Βραζιλία είναι έκτη με 7 βαθμούς. Τώρα αυτό είναι ανησυχητικό. Ναι. Πρέπει είναι να το ανησυχητικό πούμε. Αν είσαι Βραζιλιάνος. Αν είσαι Βραζιλιάνος. Αν είσαι Βραζιλιάνος. Θέλω να πω. Και χαρούμενο. Και είσαι και 8 βαθμούς μακριά από την Αργεντινή. Δηλαδή. Ναι. Θα τραβήξουν ένα ζόρι οι Βραζιλιάνοι γενικώς. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Ποιος είπε, γιατί μου το στείλατε 2-3. Κάποιος είπε γραφικούς. Τον κύριο Ιωάννη λέει και τον Αντίπα. Ποιος τα είπε αυτά? Εγώ δεν Δεσίλας τα είπε. Το πρωί λέει. Το πρωί ο Δεσίλας τα είπε στην διαδικτυακή εκπομπή. Αυτό μου σφύριξαν. Αυτό μου σφύριξαν. Α, μάλιστα. Γραφικός γιατί. Δεν ξέρω αν το είπα αυτό ακριβώς. Για τις αντιδράσεις στον τελικό διαβάζω. Ναι, κάποιος λέει. Δεν ξέρω ακριβώς τι είπε, αλλά τέλος πάντων. Στον τελικό γιατί το παιχνίδι με την Ιγυρία που ήμασταν στο στούντιο. Γιατί στο τελικό δεν ήμασταν στο στούντιο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι εννοεί. Ναι. Θα έρθει αργότερα ο κύριος Δεσίλας. Θα έρθει για να εξηγηθεί. Μιλώντας για Μουντιάλ, ναι. Να πούμε ότι μαθαίρθηκε σήμερα ότι όλο το προπονητικό team της Αργεντινής, μάλλον κανένας το προπονητικό team της Αργεντινής δεν έχει πάρει το πριμ της κατάκτησης του Παγκοσμίου Κυπέλλου ένα χρόνο μετά. Α. Και είναι αυτός πιθανός ο λόγος που σκαλώνει, λέει, παιδιά. Εντάξει, δηλαδή, ξέρω.
Το είπε μετά το χθεσινό παιχνίδι ο Σκαλόνι. Ναι. Ότι εγώ, παιδιά, σκέφτομαι να αποχωρήσω. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό το πράγμα. Ένα χρόνο. Ναι. Ένα χρόνο μετά. Δεν μπορώ να πιστέψω παρόλα αυτά ότι αυτό μπορεί να είναι ο λόγος για τον οποίο ο Σκαλόνι σκέφτεται να παραιτηθεί. Αλλά τέλος πάντων καταλαβαίνω. Εντάξει, είναι ηθικό το θέμα. Γιατί... δεν είναι οικονομικό. Εντάξει, είναι κυρίως ηθικό χρόνο, το θέμα. Είναι ηθικό. Χρόνο, δεν έχει σημασία το ποσό, ούτε τι βγάζει ο καθένας από αυτούς το χρόνο. Είναι ηθικό το θέμα. Κατέκτησαν μια μεγάλη διοργάνωση. Υπήρχε. Τους τάξανε, υπήρχε στα συμβόλαιά τους ή δεν ξέρω πού αλλού ένα συγκεκριμένο πριν που πρέπει να λάβουν. Έχει περάσει ένα χρόνο, το έχουν λάβει. Είναι ηθικό το θέμα. Μου θυμίζει κάτι ιστορίες που βλέπαμε. Θυμάσαι στο FIFA Uncover τότε. Ναι. Με το Τριντάκι και τον Μπάκο και εκείνο το περίφημο παράγοντα, ο οποίος κουμαντάριζε τα πάντα στην Καραϊβική κτλ. Και εκείνο το λαμόγιο που είχε πάει το Τριντάκι και τον Μπάκο στο Μουντιάλ. Λέει, παιδιά, βεβαίως το πριν κτλ. Πάνε στο Μουντιάλ και τάνε, λέει, πρόεδρε, εκείνο το πριν. Ποιο πριν. Τι. Αυτά τα είχαν πει πριν. Όχι. Όχι μετά. Λοιπόν. Τέλος πάντων, θα δούμε τι θα γίνει με τον Σκαλόνι. Ο Σκαλόνι δήλωσε, αν καταλάβαμε καλά, γιατί ήταν λίγο συμβιλικές οι δηλώσεις του, ότι έχει μείνει από ενέργεια. Ναι. Ότι έχω μείνει από ενέργεια, δεν έχω κάτι άλλο να δώσω. Είναι αυτό που λέμε μερικές φορές, ξέρεις, παίρνεις το παγκόσμιο κύπελο. Να προμάξεις που το περιμένει και μετά ξέρεις, αδειάζεις. Ναι. Λίγο όσο να είναι. Τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, μιλώντας. Εντάξει, να το κλείνουμε το μαγάζι του Δερσί. Αν κάποια ομάδα κατά ξένα τρέμει, μην κατεβαίνει την επόμενη. Τι θα πει, αδειάζεις. Αν κάποια ομάδα κερδίζει, μην κατέβει. Ναι. Ναι, παιδιά, βγάζει 6 σημεία το... η Λατινική Αμερική τα προκριματικά από τον Άρα. Τώρα δεν είναι αυτό να είναι η Βραζιλία 6 στις 10 τώρα. Έχει 7 βαθμούς 6. Πόσο είπες, 7 βαθμούς 6 παιχνίδια. Είναι, το, είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Τι συζητάμε τώρα, Βραζιλία. Πορεία βεβαιωσμού είναι αυτό σε πρωτάθλημα. Λοιπόν, έλειπε όντως ο Νεϊμάρ, ο οποίος το είδε το παιχνίδι από, από την τηλεόρασή του, όπως μάθαμε. Mm-hmm. Παρακολουθώ, πρέπει να σου πω, ήδη με ενδιαφέρον. Έχω δει το πρώτο από τα 3 επεισόδια του ντοκιμαντέρ για τον Νεϊμάρ. Mm-hmm. Δεν ξέρω αν έχεις ρίξει κανένα βλέφαρο. Όχι. Έχω σοβαρότερα πράγματα να κάνω στη ζωή μου. Όπως να βάζω νερό στο σκύλο μόνο το απόγευμα. Mm-hmm. Δηλαδή να του βάζω, να το αδειάζω, να το ξαναδιάζω. Ναι, αλλά για τον κύριο Μπέκαμ δεν είπατε έτσι και ακόμα δεν το έχετε δει. Ναι, δεν είναι ευχαίρεση. Το Μπέκαμ θέλω να το δω. Το άλλο δεν θέλω να το δω. Mm-hmm. Λοιπόν, πρέπει να δω Νεϊμάρ. Πρέπει να το δω. Πρέπει. Άρα πρέπει. Σε μένα πρέπει να δει Νεϊμάρ. Ως κομμωδία. Ναι. Δηλαδή, αν είναι ως κομμωδία, το βάλω. Αν είναι ως κομμωδία. Δεν είναι όμως ένα σοβαρό, δηλαδή όχι, να μου το πεις να το δες το ως ένα σοβαρό, όχι, ας πούμε, ποδοσφαιρικό ντοκιμαντέρ. Είναι για να δεις, έχει και πολύ ωραίο τίτλο μάλιστα και είναι πολύ αντικατοπτριστικός, λέγεται The Perfect Chaos. Chaos. Μπορώ να δω μόνο το τίτλο και να το κλείσω. Όχι, θα έλεγα να δεις λίγο, διότι αξίζει να δεις και να καταλάβεις από το πρώτο τέταρτο κιόλας ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του γιατί είναι ο Νεϊμάρ έτσι όπως είναι. Και θα το καταλάβεις λόγω των γονείς του. Okay. Οι οποίοι μιλάνε και έχουν πολύ μεγάλη συμμετοχή στο ναι. ντοκιμαντέρ. Εντάξει, okay. Εντάξει, αυτό θα έλεγα είναι μια δική μου πρόταση τέλος πάντων για να το πεις. Ο οποίος Νεϊμάρ, για να μείνουμε λίγο στο θέμα, αν με επιτρέπεις, μάθαμε σήμερα ότι όταν τον αγόρασε η Παρί το 2017 με τα περίφημα 222 εκατομμύρια ευρώ. 222,5 για σένα. 0,5, ναι. Είχε κάταγμα στον Αστράγαλο. Mm-hmm. Τον αγόρασε με κάταγμα στον Αστράγαλο. Κανονικά. Είναι αστείο αυτό. Το έπαθε άλλες δύο φορές. Ναι. Κάταγμα στον Αστράγαλο. Ναι. Και έκλεισε την καριέρα του στην Παρί τώρα πριν φύγει για την Αλ Νάσρ. Και πάμε αμέσως στο Χριστογκάλι. Θέλω να πω ότι όσο καιρό ήταν ο Νεϊμάρ στην Παρί, η Παρί έδωσε 273 αγώνες. Mm-hmm. Εντάξει. Ο Νεϊμάρ έπαιξε σε 173 και χάσε 100. Mm-hmm. Αυτά. Θα ήταν μια χαρά αν είχαν δώσει 222,5 για να τον αγοράσουν. Αλλά για 222,5 εκατομμύρια. Εντάξει, το μερό. Ναι. Το μερό. Λοιπόν, πάμε στο Χρήστο Γκάλι να δούμε τι κάνει και ο Άρης στην παράταση. Έλα, Χρήστο. Ευχαριστούμε πολύ. Άρης Ούλμο 88-99. Πάμε σε μια μικρή διαφημιστική διακοπή. Τραγουδάκι, επανερχόμαστε σε λίγο. Ντέμι Χάρη τον Πλόντι. Είναι μια γυναίκα που έχει ζήσει 5 ζωές σε μία, έτσι. Έτυχε να διαβάζω προάλλες σχετικά με την αυτοβιογραφία που έχει βγάλει πριν από χρόνια. Mm-hmm. Πέρα από αυτά που γνωρίζουμε, το Studio 54, την παρέα με όλους τους celebrities, τις καταχρήσεις τα λοιπά, είχε πέσει θύμα βιασμού όταν ήταν μικρή.
είναι κάτι που έτσι με ταρακούνησε. Και το δεύτερο, ότι γλίτωσε από του χάρου τα δόντια, διότι παραλίγο να είναι ένα από τα θύματα, νομίζω, του Ted Bundy, του κατασυρωή δολοφόνου στην Αμερική. Την είχε βάλει στο αυτοκίνητο, κατάφερε να ξεφύγει από το αυτοκίνητο, φώναξε, χτυπήθηκε κτλ. Άνοιξε την πόρτα και βγήκε έξω. Νομίζω με το αυτοκίνητο εν κινήσει και γλίτωσε τη ζωή της. Ήταν ένα από τα θύματα του Ted Bundy. Έχει πάρα πολλά πράγματα, σου λέω. Έχει ζήσει 5 ζωές, δηλαδή. Πρέπει να έχει. Να κάτσει να μιλήσει μαζί της, ας πούμε. Mm. Έχει συναρπαστικά πράγματα. Να σου μιλάει και να σου μιλάει. Έτσι. Λοιπόν, επειδή ρωτήσατε κιόλα, το Atomic ακούσαμε τραγούδι. Αν δεν με ξεγελάει, μνήμη του 1980. Πρέπει να είναι το Atomic. Με πολύ προχώ βιντεοκλειπ. Δεν το χορταίνω όσε φορές για να το ακούσουμε. Πραγματικά. Από τα πολύ ωραία τραγούδια. Και κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Είστε συντονισμένοι στον Big Wins Sport FM 94,6. Ακούτε την εκπομπή Fight Club και θα είμαστε παρέα μέχρι τα μεσάνυχτα και σήμερα με τον Χάρη Χριστόγλου στη ρύθμιση των ήχων και τις εξαιρετικές μουσικές επιλογές, τον Γιώργο Πετρίδη στην οργάνωση και επιμέλεια της παραγωγής. Τα μηνύματά σας φτάνουν. Στην εξαιρετική επιμέλεια της εκπομπής. Γιατί εξαιρετική... άμα λέμε καλή κουβέντα για τον άνθρωπο και δεν λέμε για τον Πετρίδη. Το μόνο θα πω της εξαιρετική. Το μόνο που θα πούμε ποτέ είναι της εξαιρετικής εκπομπής. Ναι. Έτσι. Εντάξει. Αλλά εξαιρετική επιμέλεια και στην αξία της εκπομπής. Δεν είναι μια οποιαδήποτε επιμέλεια. Λοιπόν, τα μηνύματα σας φτάνουν σε εμάς με τον γνωστό τρόπο. Δηλαδή, μπαίνετε στο sportfm.gr, κλικάρετε στο πάνω μέρος της κεντρικής σελίδας εκεί που λέει ραδιόφωνο live. Ανοίγει ο media player μαζί του μια φόρμα. Μπαίνετε, γράφετε, στέλνετε αυτό το οποίο θέλετε να μας πείτε. Τα email σας στο rama05@yahoo.gr, οποτεδήποτε το επιθυμείτε. fightclub2.0 για να μας βρείτε σε Facebook και YouTube. Το ίδιο. Γράφετε στην αναζήτηση του Google Play Store ή του App Store για να βρείτε και να κατεβάσετε δωρεάν το application της εκπομπής. Fight Club 2001, όλο μαζί ως μία λέξη, να μας βρείτε στο Instagram, fightclub.gr, το επίσημο site της εκπομπής. Κώστας Βαϊμάκης, Γιάννης Τσαούς στα μικρόφωνα και δύο πραγματάκια πρέπει να πούμε. Ναι. Το ένα είναι ότι καταρχάς από χθες έχουμε δύο φρέσκα, φρεσκότατα επεισόδια στο κανάλι της Στίχημαν στο Spotify. El Sombrero Stories. Δύο νέα El Sombrero Stories, ακριβώς σε αυτή τη σειρά, αυτόν τον δεύτερο ή τρίτο, αν θέλετε, κύκλο El Sombrero Stories. Δύο ιστοριούλες έτσι ξεχωριστές. Λαχταριστές, θα τις λαχταριστές και ξεχωριστές. Η μία ιστορία μας πηγαίνει μια εικοσαετία πίσω στο περίφημο παιχνίδι φιλικό της Sporting Λισαβόνας με την United, στο οποίο ο Σερ Άλεξ θέλει να τσεκάρει τον Ρονάλντο, τον οποίο τον ψηλό έχει κλεισμένο, και αυτός κάνει τόσο μαγικά πράγματα που αποφασίζει να τον φέρει ένα χρόνο νωρίτερα στο Μάντσεστερ. Mm-hmm. Ακούστε όλη την ιστορία. Και τέλος πάντων, και όσο έχει να μας πει ο Τζον Οσέι για αυτό το θέμα. Ό,τι έχει να πει. Και το γιατί έχει να πει ο Τζον Οσέι. Πέρα το ότι υπήρξε ένας σπουδαίος άνθρωπος του ποδοσφαίρου. Ναι, ναι. Έχει να πει για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Φέρα, ναι. Γιατί μαντέψτε ποιος μάρκαρε τον Κριστιάνο Ρονάλντο για το παιχνίδι. Ποιο κορμάκι γλέντισε. Ποιο ψηλό κορμάκι γλέντισε ο Κριστιάνο. Έτσι στο 18 του. Λέει, ωραία. Φορέσκο Ιρλανδικό κρέας. Εντάξει. Τρομερό, ρε. Τρομερό. Λοιπόν. Και η άλλη ιστορία. Έτσι λίγο πιο παλιά, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα. Μας πηγαίνει στις δεκαετίες του 60 και του 70, όταν η Σαρδινία ήταν ένα μέρος που τότε το ακούγαν οι Ιταλοί και γυρίζανε και φτύνανε κάτω. Ένα μέρος ξεχασμένο από τον κόσμο και από το Θεό. Είχε βεβαίως την Κάλιαρη. Το θέμα ότι η Κάλιαρη δεν έκανε σπουδαία πράγματα μέχρι που πήγε ο Τζίτζι Ρίβα εκεί και άλλαξε τη μοίρα της. Γενικώς έφτασε στο πρωτάθλημα, στο μοναδικό της ιστορίας του 1970, και γενικώς ξαναμπήκε όλο το νησί στον ποδοσφαιρικό χάρτη. Μια πολύ έτσι ενδιαφέρουσα ποδοσφαιρική ιστορία με κοινωνική προέκταση έτσι σημαντική και σοβαρή. Λοιπόν, αυτά είναι τα δύο καινούργια podcast και πάρα πολλά βεβαίως ακόμα για να ακούσετε. Έτσι, και αν δεν έχετε ακούσει από τα παλιά, όρεξη να έχετε και χρόνο για να ακούτε στο κανάλι της Τύχημαν στο Spotify. Τώρα, επίσης. Θέλω να πω, γιατί είπα τώρα που τους άλλαξε τη μοίρα και το θυμήθηκα, το είδα αυτό της Καλομοίρας που θέλεις να... Ναι. Και δεν ξέρω πώς ακριβώς. Δεν ήταν λίγο ετεροτροπή? Ήταν πολύ ετεροτροπή. Ήταν πολύ ετεροτροπή. Δεν ξέρω, το μόνο που μπορώ να κάνω, ξέρεις, κάπως για να, ξέρω, για να γυρίσουμε το κάρμα μας, γιατί είναι στην πραγματικότητα το δεύτερο που ήθελα να πω, είναι ότι θέλω να πω ότι οι φίλοι του καλού goth metal και της καλής μουσικής γενικότερα, θέλω να μείνετε μαζί μας, διότι επιστρέφοντας από το Δελτίο Αθλητικών Ειδήσεων των 11,
Θα έχουμε εδώ πέρα μαζί μας τη Χριστιάνα Χατζημιχάλη, τραγουδίστρια των Elysion, οι οποίοι Elysion παίζουν την Κυριακή στον Γκαγκάριν. Θα τα πούμε αναλυτικά. Ένας εκ των Elysion, να πούμε ότι είναι εξέχον μέλος. Είναι ο κρυπτονίτης μου. Είναι ο κρυπτονίτης σου, ακριβώς. Εξέχον μέλος της Fight Club κοινότητας. Λοιπόν, οπότε σήμερα θα τα πούμε εδώ πέρα για, το, για τη συναυλία. Θα δώσουμε και μια διπλή πρόσκληση. Θα δώσουμε και ένα CD. Οπότε, όσοι γουστάρετε, έτσι, να μαζευτείτε εδώ πέρα μετά τις 11. Λοιπόν, έλεγες πριν με αφορμή το podcast που κάναμε για την. Για το Ιταλικό Νότο, τέλος πάντων. Ναι. Διάβαζα λοιπόν τις προάλλες. Κάθισε στο σκαμνί ουσιαστικά ένα πολύ μεγάλο μέρος μίας, ας πούμε, πώς το πω τώρα, λέγεται Ντραγκέτα, είναι μαφία, ναι, του μαφία, Νότου, ναι, ναι. Λοιπόν, κάθισε στο σκαμνί περίπου 370 άτομα, καταδικάστηκαν 207, ξέρω εγώ πως ήταν, οι άλλοι αθώθηκαν, ναι. Και οι συνολικές ποινές που επευλήθηκαν ήταν κάτι του τύπου, ξέρω, 25.000 χρόνια όλοι μαζί. Και διάβαζα λοιπόν, ξέρεις, το παλμαρές τους είναι ό,τι μπορεί να φανταστείς. Ναι. Δηλαδή από ναρκωτικά, ναι, τα πάντα, όπλα, παγωγές, λαθρεμπόδια. Όλος ο ποινικός κώδικας. Τα πάντα. Δηλαδή διάβαζα, ναι, λοιπόν, και λέω κάτι θα έχουν ξεχάσει. Κάτι θα τα έχουν θυμηθεί όλα. Δηλαδή ό,τι έχει ο ποινικός κώδικας ως αξιόπινα το κάνουν. Λοιπόν, είναι 150 οικογένειες. Ναι. Στην ευρύτερη περιοχή της Καλαβρίας κλπ. Και μιλάμε για τζίρο παγκοσμίως που κάνει η εγκληματική οργάνωση. Μιλάμε 50 δις. Καλά είναι. Δηλαδή, ένα μηνιάτικο το Σκομπάρ, βέβαια, αλλά καλά είναι. Και διάβαζα που διάφορου, σε πάση περιπτώσει, που γνωρίζουν την ιστορία και λέει αυτό που ουσιαστικά συνέλαβαν οι αρχές δεν είναι τίποτα. Δηλαδή δεν θα τους ξύσουν ούτε το αυτί με αυτό που κάνανε. Ότι είναι τόσο πολυδέδαλοι και τόσο δικτυωμένοι. Μα αυτή είναι η ουσία, ναι, βέβαια. Δηλαδή, που έγινε, ρε παιδί μου, πολύ οργανωμένα σε ένα μέρος, μια φυλακή με δρακόντια μέτρα ασφαλείας, να γίνει δίκη, ξέρεις, με 300 τόσα άτομα μέσα καταδικάστε. Ναι, πολύ ωραία μέχρι εδώ. Ναι. Τίποτα δεν τους κάνανε. Εντάξει, είναι μπλεγμένοι σε αυτήν την ιστορία πέρα από τα μέλη της μαφίας. Εισαγγελείς, δικαστικοί, αρχηγοί της αστυνομίας, πολιτικοί. Τι μου λες, τι μου λες, Κώστα. Ερετοί. Απίστευτα. Δηλαδή βγάλανε στη λίστα αυτή των ανθρώπων που καταδικάστηκαν. Ναι, δεν είναι μόνο μέλη της μαφίας. Ναι, ναι. Είναι και όλοι γύρω-γύρω οι χαροποί συγγενείς. Και λες, μωρέ 2023, μωρέ τίποτα δεν έχει αλλάξει. Είναι νονός, παιδί μου, κανονικά. Νονός 1, 2, 3. Κανονικά, εν έτη 2023 συνεχίζουμε κανονικά, σαν να μην τρέχει τίποτα. Κάποιες παραδόσεις δεν είναι για να σπάνε, Κώστα μου. Και με την Ντραγκέτα. Είναι αίρεση. Τρομερό. Λοιπόν, επιστρέφοντας έτσι σε μερικά ενδιαφέροντα αθλητικά νέα. Α, συγγνώμη, καταρχάς να δούμε τους αγώνες. Πολύ τους ξέρω τους αγώνες. Λοιπόν, τι έχουμε. Καλά, μπάσκετ γύρω καμπλών, το Λάιος Τσεντεβίτ 67-62, τρίτη περίοδος. Οκ. Μπάσκετ Τσάμπιονς Λιγκ, Λεμάν Μάλαγα 63-52, σε εξέλιξη όλα, έτσι. Δυναμό Σασαρι Λούντβιτσμπουργκ 48-72, Μπρεογκάν Χαπόελ Χολών 60-49. Έχουμε ένα για το FIBA Europe Cup, Sporting Balkan 47-26, μίχρονο Γκάσκο Ροξ Πιλμπάο 44-54, για να μην λέτε ότι δεν τα λέμε. Έχουμε Champions League ποδόσφαιρο γυναικών για τον πρώτο όμιλο. Άιντραχτ Μπαρτσελόνα 1-0 λίγο πριν το ημίχρονο και Μπενφίκα Ρόζενγκαρντ 0-0. Έχουμε κάτι άλλο. Α, και Κόπα Ντελ Ρέι, Θαμόρα Βιγιαρεάλ 0-0 λίγο πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Αυτά. Καλά είμαστε. Δεν έχει τρομερά πράγματα σήμερα. Επίσης, δύο πράγματα που ξέχασα για την Ντραγκέτα είναι ότι το όνομά της είναι ελληνικό, είναι από την Ανδραγαθία. Ωραίο, μου αρέσει. Και το δεύτερο είναι ότι η Ντραγκέτα κάνει τη διακίνηση του 80% της κοκαίνης στην Ευρώπη. Μιλάμε για τέτοια λογικά πράγματα. Δύναμη, ναι, 80%. 80%. Ναι. Λίγα μου φαίνονται τα 50 δις. Ναι, μήπως εγώ δεν είδα. Μήπως, ναι, είναι το μήνα, δεν ξέρω. Ναι, ξέρω. Ναι, γιατί ο άλλος θυμάμαι έβγαζε μηνιάτικο, ας πούμε. Καλά, ο κύριος Παύλο. Ο άλλος. Και ο κύριος Παύλο βασικά Αμερική διοχέτευε. Βασικά. Την παραγωγή, ήταν παραγωγός. Οι άλλοι εδώ πέρα είναι μεταπράτες. Αλήθεια, αλήθεια. Κατάλαβες, εκείνος ήταν η πηγή της παντόφλας. Δηλαδή. Ναι. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Όπως είναι αλήθεια, μια που λέμε για ιστορίες, μυστήρες και ποινικές, ότι έκλεισε πλέον οριστικά και αμετάκλητα ο Φάγκος με την κατηγορία του βιασμού που ταλαιπωρούσε τον Ρονάλντο από το 2009. Ναι. Έτσι, μπήκε οριστικά στο αρχείο. Απορρίφθηκε η προσφυγή της κυρίας Μαγιόρκα για επανεξέταση της υπόθεσης. Είναι γνωστή η ιστορία. Έτσι, τραβάει από το 2009. Θυμίζω ότι έχει κερδίσει ο Ρονάλντο πρωτόδικα την υπόθεση πέρσι. Είχε καταθέσει έφεση η κυρία Μαγιόρκα και πλέον έχουμε την οριστική απόφαση, δηλαδή
αρνητική από πλευράς εφετείου και πλέον δεν μπορεί να προσφύγει σε κανένα άλλο δικαστήριο. Και τελειώνει η ιστορία αυτή εδώ πέρα για τον Ρονάλντο, για να τα λέμε, γιατί αν πάξει που το συζητούσαμε μέσα στα χρόνια. Ναι. Μα είχε κλείσει η ιστορία, είχε αποζημιωθεί εκείνη. Είχε αποζημιωθεί, είχε πάρει λεφτά για να μην το πάει στα δικαστήρια. Έτσι ήταν η ιστορία. Ναι, εκείνος είχε πει ότι οι δικηγόροι μου είπαν ότι από το να διασύρεται το όνομά μου, παρότι δεν έχω κάνει κάτι, είναι μια πρακτική των νομικών αυτή, ότι για να κλείσει υπόθεση ανέμακτα και να μην τραβιόμαστε, παρότι υποστηρίζουμε ότι και ο πελάτης μας έχει δίκιο, ας πούμε, κλείνουμε. Εκείνη παρόλα αυτά στην πορεία ήθελε να την ξανανοίξει, ζητώντας περισσότερα χρήματα. Είναι νομικό ούτως ή άλλως αυτό. Είναι μια νομική μέθοδος. Το είδαμε και με τη Σακίρα τώρα, η οποία κατηγορούνται για φοροδιαφυγή πολλών εκατομμυρίων, 26 εκατομμυρίων, 28 εκατομμυρίων. Έδωσε 7, έκανε deal. Πόσα έδωσε? Έκανε, η αρχική, αν καταδικαζόταν ο εισαγγελέας, είχε προτείνει 8 χρόνια φυλάκιση και 26 εκατομμύρια πρόστιμο. Εκείνη, παρότι υποστήριζε και υποστηρίζει ότι είναι αθώα, ακριβώς για να ξεμπερδέψει από τη διαδικασία αυτή, να μην τραβιέται στα δικαστήρια, να μην χάνω χρόνο από τα παιδιά μου κτλ. Mm-hmm. Ήρθε σε μια συμφωνία, είναι η ποινή τριετής φυλάκιση με αναστολή, και πλήρωσε κάπου 7,5 εκατομμύρια ευρώ για να τελειώσει η ιστορία. Ποια είναι η πλάκα τώρα εδώ πέρα? Το είδα και μου κάνει τρομερή. Δεν λέω πλάκα όταν πλήρωσε 7,5 εκατομμύρια ευρώ, αλλά ναι. Καλά, μια συναυλία είναι στο Μαϊάμι αυτό. Δεν είναι και τίποτα δηλαδή. Ένα ανοιχτό κάματο είναι. Η πλάκα ποια είναι? Υπάρχει στην ισπανική νομοθεσία το εξής, ότι θεωρείται φορολογικός, ας πούμε, άτομο πρέπει να φορολογείται στην χώρα εάν μένει στην Ισπανία για περισσότερες από 183 μέρες το χρόνο. 183, μάλιστα, ναι. Αν μένεις τόσες μέρες και πάνω, θεωρείς ότι πρέπει να φορολογηθείς σε αυτή τη χώρα. Ότι είσαι κάτοικος, τουλάχιστον πάνω από το μισό χρόνο. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη φορολόγηση, ότι είσαι εκεί. Εκείνη υποστήριζε ότι δεν έχει μείνει ποτέ περισσότερες από 183 μέρες και ότι ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο κτλ. Πώς την βρήκανε? Σε μια έρευνα ενός έτους. Ψάξανε τα social media. Oh. Πού ήταν, σε ποιο κομμωτήριο, που έβγαζε selfie, που έκανε story, που ήταν σε εκδηλώσεις κλπ. Και το κουμπώσανε ψάχνοντας ένα χρόνο μέσα από social media για να πιστοποιήσουν ότι σε επίμαχες χρονιές το 12, το 13 και το 14 ήταν, ξέρω εγώ, 210, 220 και 195 μέρες π.χ. Κάπου εκεί ήταν οι μέρες. Και το κουμπώσανε έτσι. Οπότε προσέχτε τι ανεβάζετε, παιδιά, social media. Προσέχτε τι αυτό, γιατί δεν ξέρετε ποτέ. Δυνατό. Ποιος θα τα χρησιμοποιήσει, δυνατό, και γιατί. Δυνατό. Ναι. Δυνατό. Ωραίο ψαχτήρι. Ωραία. Μα και αυτή πια. Τι να κάνουμε? Δεν αφήνει κάτω πώς τη μέρα. Τι να κάνουμε? Κάτω πώς τη μέρα. Έχει κόσμο που πρέπει να ανεβάσει φωτογραφία. Θα πείτε 7,5 εκατομμύρια από πού βγήκανε. Και από εκεί βγήκαν άλλα 7,5 από αυτά που έκανε. Εντάξει, δεν αποκλείω να ήταν και από τα γκαρίσματα με άλλους. Δηλαδή θέλω να πω, τι βλέπω εγώ, βγάζω μια φωτογραφία. Μπορεί να μην έχει ανεβασιστεί κάτι. Σωστό. Οι άλλοι ψάχνοντας να βρουν, ξέρεις, το διαδίκτυο όπου είναι τα γκαρισμένοι, μετράνε τις μερούλες. Λέει εδώ 181, 182, 183. Οπ, το περάσαμε το όριο. Παίρνει τα λεφτά. Φάτε στην κεφαλά. Φάτε στην κεφαλά. Καλό. Καλό. Και είναι οι Ισπανοί σε αυτά τα πράγματα, το ξέρετε και από τις περιπτώσεις του Μέση, του Ρονάλντο, του Μουρίνιο, ακόμα και του Χουάν Κάρλος, ο πρώην βασιλεύς της Ισπανίας, Χουάν Κάρλος, κλήθηκε να πληρώσει ένα τεράστιο ποσό λόγω οικονομικών ατασταλιών. Ο βασιλιάς, όχι ο Πασαΐς. Βεβαίως. Δεν χαμπαριάζουν εκεί από ονόματα κτλ. Σου λέει, χρωστάς, θα πληρώσει, θα πας φυλακή. Αυτό. Μω θυμάστε. Πριν από παντού κανά. Ισχύει αυτό με τις 183 μέρες. Δεν το γνώριζα, παιδιά. Το είδα τώρα με αφορμή την Ισπανία. Μάλιστα. Να. Εντάξει. Θυμάστε πέρσι που είχε γίνει δημοφιλές ένα ωραίο βιντεάκι με ένα γκανέζο βουλευτή, τον κύριο Ισαντ Αντόγκο, ο οποίος γλένταγε το Μαγκουάρ μέσα στη Βουλή. Το θυμάστε όλοι αυτό, φαντάζομαι. Έτσι. Που είχε πει ότι υπάρχει ένα παίκτη στην Αγγλία που παίζει στη Μάτσα, έκανε τάκλινγκ και έβαζε το σώμα του κάπως και πήγε η United και τον αγόρασε και αυτός τώρα δίνει ασίστ στους αντιπάλους και βάζει αυτόν γκολ. Που είχε πει ο. Μόνο αλήθειες είπε ο άνθρωπος. Ναι, δεν θέλω να πω, δεν είμαι και ψέματα, ναι. Μόνο αλήθειες. Εντάξει, χλεβάστηκε ο Μαγκουάρη αυτό το πράγμα, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ένα χρόνο μετά, αυτός ο κύριος για κάποιο λόγο αναθεώρησε και θεώρησε σωστό να ζητήσει δημοσίως συγγνώμη από τον Μαγκουάρ, υποστήριζοντας ότι έχει μεταμορφωθεί, ότι η απόδοση είναι πάρα πολύ καλή. Και από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Δεξί, πραγματικά.
Και έχει πάρει, λέει, και τρόπαιο. Επειδή πήρε το Λικάπ. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, λόγω της προηγούμενης ιστορίας έγινε και αυτό πάρα πολύ δημοφιλής. Ναι, και συγγνώμη, ναι. Πάρα πολύ δημοφιλής. Και το ακόμη πιο ωραίο. Μήπως υπήρξε κανένα νομικό τρίξιμο των δοντιών. Τον απείλησαν με καμιά αγωγή, ας πούμε, και αναγκάστηκε να. Τι το να πάνε στο γηγόρι του, βγαίνει μαζί το. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι, σαν να μην μας φτάναν όλα αυτά, βγήκε ο Χάρι ο Μαγκουάερ στο Twitter. Mm-hmm. Δέχτηκε τη συγγνώμη του. Είναι μεγαλόψυχος το μάρα του, ναι. Και του είπε «See you at Old Trafford soon». Απειλή υπόσχεση είναι αυτό. Εμένα μοιάζει για απειλή. Μάλιστα. Εντάξει, αυτό. Τι να πω. Τι αμαρτίες έχεις κάνει στη ζωή σου να πρέπει να βγεις αυτή τη συγγνώμη. Δεν ξέρω πραγματικά γιατί συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Εντάξει, ξέρεις, να πω ότι πήγε κάτι που ήταν ψέμα, ρε παιδί μου, να πεις να βγω να ζητήσω συγγνώμη. Ναι. Ότι είπε κάτι που δεν ισχύει. Δεν δίνει την μπάλα στους αντιπάλους. Δεν γλιστράει, δεν βάζει αυτόν τον γκολ. Δεν είναι φύρα. Τι είπε ο άνθρωπος δηλαδή που ήταν, ας πούμε, αβάσιμο και έπρεπε να βγει να επανορθώσει. Δεν καταλαβαίνω. Και εμείς τα λέμε αυτά τα πράγματα. Πρέπει να ζητήσουμε συγγνώμη. Κάπως πρέπει να πέσει χέρι από εκεί. Αν θα μου πεις ένα χρόνο μετά, αρέσει. Δεν ξέρω. Ένα χρόνο μετά. Πολύ ρε γάμο το. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, έχουμε, εντάξει, είναι απορίες. Απορία, ας πούμε, μεγάλη. Είχε ο Χρήστος Στόισκοφ. Ναι. Ο Χρήστος Στόισκοφ, λοιπόν, τον ρωτήσανε για την απονομή του βραβείου του Golden Boy φέτος στο Τζουντ τον Μπέλιγχαμ. Ναι. Ωραία. Το οποίο το πήρε. Όχι, το πήρε περίπου, το πήρε το 97% των ψήφων. Δεν είναι. Έτσι, και παράλογο, ναι. Λοιπόν. Και προσέξτε τώρα τι βγήκε εκεί προς Στόισκοφ. Ακούστε. Ναι. Λέει. Ο Μπέλιγχαμ δεν έπρεπε να κερδίσει το βραβείο αυτό. Mm-hmm. Προσέξτε, λέει. Ο Μπέλιγχαμ είναι από τα μεγαλύτερα ταλέντα που υπάρχουν στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Mm-hmm. Για μένα, λέει, είναι ένα κράμα. Μίκαελ Λάουτρουπ, Κακά και Πογκμπά. Mm-hmm. Το μέλλον είναι δικό του. Το αλλά περιμένω να ακούσω. Ναι. Ναι. Για να καταλάβετε, λέει, πόσο πολύ τον εκτιμώ, πιστεύω ότι του χρόνου ο τίτλος της χρυσής μπάλας θα παιχτεί ανάμεσα στον Εμπαπέ, τον Χάλαντ και αυτόν. Mm-hmm. Θα είναι οι τρεις τους του χρόνου για τη χρυσή μπάλα. Πολύ ωραία. Αλλά. Όμως, λέει, θα ήθελα να μάθω, για να πάρει το βραβείο του Golden Boy, τι κέρδισε το 2023 με την Dortmund και τη Real Madrid. Mm-hmm. Και η απάντηση είναι τίποτα. Mm-hmm. Δεν κέρδισα απολύτως τίποτα. Mm-hmm. Οπότε, λέει, με δεδομένο ότι ο Γκάβι που είχε κερδίσει το βραβείο την προηγούμενη χρονιά δεν μπορούσε να είναι και πάλι υποψήφιος. Εγώ, λέει, πιστεύω θα πρέπει να το πάρει είτε ο Μουσιάλα είτε ο Μπαλντέ που πήρανε Λα Λίγκα και Ισπανικό Σούπερ Κάπ με την Μπαρσελόνα. Άρα καταλήγουμε ότι τα κριτήρια είναι τίτλοι. Δεν είναι απόδοση. Δηλαδή, αν ένα παίκτη, ξέρω εγώ, βγει δεύτερος στο πρωτάθλημα, βάλει 85 γκολ, είναι φιναλίστ Champions League, δεν δικαιούται να πάρει κάποιο βραβείο γιατί δεν κέρδισε τίποτα. Αυτό εννοούμε. Να καταλήξουμε στο ποιο είναι το κριτήριο τελικά. Αν το κριτήριο είναι ότι κάνει, ξέρω εγώ, θαυμάσια πράγματα ανεξάρτητα από τίτλους, mm-hmm. είναι ένα πράγμα. Αν το κριτήριο είναι ότι παίρνει τίτλους. Τα είχαμε πει την αφορά τα κριτήρια, είναι, ναι. είναι πολλά μαζί. Αν τόσο εγώ διαφωνώ κάθετα με το στόχο. Κι εγώ διαφωνώ. Για αυτό που λέει. Επίσης, αν ήταν έτσι. Ένα παιδί θαύμα είναι ένα παιδί θαύμα και αυτό τον τίτλο παίρνει. Παίρνει το τίτλο του Golden Boy. Δηλαδή, ναι. ποιο είναι αυτό που λέμε τώρα σε αυτή την ηλικία και. Θα τον βλέπουμε, ας πούμε, τα επόμενα 10-15 χρόνια. Αν ήταν έτσι, κάναμε και την κουβέντα και για τη χρυσή μπάλα. Ο Χάλαντ, ας πούμε, έκανε τρέμπλ με την City και έβαλε ένα καράβι γκολ. Ο Μέση πήρε το Μουντιάλ, πήρε πρωτάθλημα με την Παρί. Τα γκολ που έβαλε και η απόδοσή του δεν κοιμάνθηκε από το Μουντιάλ και μετά στο ίδιο επίπεδο. Έτσι. Αλλά βάρινε πάρα πολύ το γεγονός ότι πήρε Μουντιάλ. Και καλό και καλός. Τέλος πάντων, αυτό βάρινε. Καλός κακός δεν θα το εξετάσουμε αυτή τη στιγμή. Για μένα κακός. Mm-hmm. Αλλά τέλος πάντων, αυτό μέτρησε και γι' αυτό το δώσανε. Γιατί δεν βγήκε να πει ο κύριος Χάλαντ πήρε τρέμπλ και η City που το κυνηγάει τόσα χρόνια και αυτός που βάλε ξέρω εγώ 40 γκολ. Μόνο για την Μπαρτσελόνα τον νοιάζει να μιλάει. Δεν θέλει. Μάλιστα. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Μάλιστα. Αν έπαιζε δηλαδή ο κύριος Μπέλιγχαμ στην Μπαρτσελόνα και έκανε τέτοια πράγματα. Θα τα καλώ ο κύριος Μπέλιγχαμ. Δεν ξέρω, την κούναγε. Θα τα καλώ ο κύριος Μπέλιγχαμ. Την ψήφο του. Κατάλαβε τι γίνεται. Μάλιστα. Λοιπόν. Έδωσε και μια πολύ ωραία συνέντευξη ο Μουρίνιο. Mm-hmm. Να κλείσω αυτή την ώρα. Σε ένα τηλεοπτικό σταθμό στην Ιταλία, τον TG1. Ο οποίος τέλος πάντων είπε ότι γουστάρω πάρα πολύ εδώ πέρα στη Ρώμα. Είναι πολύ ξεχωριστή ομάδα για την καριέρα. Μου ζεσταίνω την καρδιά
και τέτοια. Απλώς λέει υπερβολική κριτική ασκείται γενικώς στη Ρώμα και σε μένα, λέει προσωπικά. Τέλος πάντων, είπε όλα τα ωραία πράγματα για τη Ρώμα. Εγώ λέω εντάξει, τα διαχειρίζομαι. Τα παιδιά στη Ρώμα, εγώ πιστεύω ότι αξίζουν μεγαλύτερης εκτίμησης. Αφού είπε όλα τα ωραία για τη Ρώμα, τον ρωτήσανε, γιατί υπάρχει περίπτωση να πάτε στη Σαουδική Αραβία. Λέει ναι, θα πάω, λέει, πιστεύω, στη Σαουδική Αραβία σε κάποια φάση. Όχι όμως, λέει, αύριο ή μεθαύριο, αλλά θα πάω στη Σαουδική Αραβία. Ναι, δηλαδή το είπε ξερά, τύπου. Ξέρετε, αυτά τους προπονητές είναι τύπου σαν να λέει λίγο δέχομαι προτάσεις, είναι αυτό. Ναι. Και μετά το ρωτήσανε για τη Ρεάλ. Υπήρχε φημολογία και καλά ότι συνδέεται με την άλλη διάδοχο Αντσελότη και λέει: εγώ. Τι λέει, εγώ τον αγαπάω τον Κάρλο. Πηγαίνουν φανταστικά. Εγώ πιστεύω θα είναι και του χρόνου εκεί. Και άμα του πει ο Πέρεθ να μείνει, δεν πρόκειται να φύγει ο Αντσελότη και θα μείνει εκεί πέρα. Και έκλεισε με τη μεγάλη ατάκα. Μόνο ένα τρελό, λέει, θα έφευγε όταν η Ρεάλ τον θέλει. Και αυτός ο τρελός είμαι εγώ. Έτσι. Δεν μπορούσε να μείνει αυτό αναφορικό στο φινάλε σχέση με τη Ρεάλ. Μεγάλη ατάκα. Έτσι. Μεγάλη ατάκα. Ανέβαζε τον γκολ στο 120 Γαλλία. Αν θα έπαιρνε καλό στο συμβάλλον του Μπαπέ, φυσικά. Φυσικά, τι ερώτηση είναι αυτή. Πολύ εύκολη. Πολύ εύκολη ερώτηση και πολύ εύκολη απάντηση. Λοιπόν, μεγάλο Μωρίνιο. Πραγματικά θέλω να ψάξω. Δηλαδή, κάποιο να ψάξει να βρει όλε τι συνεντεύξει. Μεγάλες συνεντεύξεις στο μήνυμα. Να δει αν υπάρχει έστω μία που δεν γίνεται, που δεν είναι αυτοαναφορικός. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καμία. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό. Είναι ταυτισμένο, ρε παιδί μου, με τον ίδιο αυτό το πράγμα. Τέλος. Ο special one. Εντάξει, έτσι είναι. Έτσι τον γνωρίσαμε, έτσι τον αγαπήσαμε. Έτσι, ναι. Και έτσι θα παραμείνει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η ώρα 11. Πάμε σε δελτίο αθλητικών ειδήσεων, τραγουδάκι και επανερχόμαστε εδώ με Elysion. Λοιπόν, Fight Club δεύτερη ώρα. 11 και 10 και είναι η ώρα που σας είπαμε, είναι η ώρα να μιλήσουμε για τους Elysion και τη συναυλία τους στο Γκαγκάριν την Κυριακή. Και για να το κάνουμε αυτό, έχουμε μαζί μας την τραγουδίστρια του συγκροτήματος, την κυρία Χριστίνα Χατζημιχάλη. Καλησπέρα. Χαίρετε. Γεια σας, παιδιά. Τι γίνεται. Τι κάνετε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είστε. Παρακαλώ, τιμή μας. Είναι πραγματικά μεγάλη μας χαρά. Κάτι άκουσα και για έναν κρυπτονίτη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Απαιτώ εξηγήσεις πάρα αυτά. Α, ο κύριος Κώστας θα τα πει αυτά. Ναι. Λοιπόν, ο συνεργάτης σας εκεί πέρα στην Πάντα. Ναι, μάλιστα. Στέλνει μηνύματα με ένα συγκεκριμένο ψευδώνυμο εδώ στην εκπομπή. Όνομα παρακαλώ. Το όνομα... γιατί είναι όλοι φανατικοί. Το όνομα που στέλνει εδώ στην εκπομπή είναι Αλκέτας Αναγούλιας. Ο Χριστούλης και η Παναγίτσα. Ναι. Λοιπόν. Ωραία. Και έχει συμβεί τέλος πάντων ένα περιστατικό όχι πολύ ευχάριστο παλιότερα εδώ στην εκπομπή με το ψευδώνυμό του. Όταν πείτε μου, θα αναλάβω εγώ. Για πείτε μου. Με ποιο τρόπο θα αναλάβετε, τι θα πάθει. Αναλόγως θα αποφανθώ αναλόγως του τι μου πείτε. Οπότε μην εξοραίζετε τα πράγματα. Ωραία, το θέμα είναι το εξής. Όταν πέθανε ο Αρκέτας Παναγούλιας, λοιπόν, και βγάλαμε εδώ πέρα να μιλήσει και ο Νίκος ο Μαχλάς και διάφοροι άνθρωποι, μου είχε κολλήσει στο μυαλό ότι δεν πρέπει με τίποτα να κάνω σαρδάμ και να πω το όνομα Αρκέτας Αναγούλιας. Το είχα στο μυαλό μου. Όπως κολλάει το μυαλό των ανθρώπων καμιά φορά, έτσι κόλλησε και το δικό μου και είπα στον αέρα, στον Νίκο τον Μαχλά, εγώ κάτι του τύπου, τι θυμάστε πιο έντονα από τον Αρκέτα Αναγούλια. Και μετά τράπηκα τόσο πολύ, έκλεισα το μυαλό, κοκκίνησα, πρασίνησα και λέω δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Το έκανα, ήταν πραγματικά σαρδάμ εκείνη τη στιγμή. Έτσι λοιπόν ο Αλκέτας ο Αναγούλιας, ο συνάδελφός σου εκεί, ο οποίος τι όργανο παίζει. Πείτε μου όνομα, γιατί είναι όλοι φανατικοί. Ο Γιάννης. Ντράμς, μάλιστα. Είναι λοιπόν, είναι ο κρυπτονίτης μου. Είναι άνθρωπος ο οποίος, όπως ο Σούπερμαν έχει μία αδυναμία, έχω εγώ το Γιάννη, ο οποίος μου έκανε αυτό το κακό. Μεγάλη ντροπή και όνειδος. Σας ζητώ, εγώ είμαι εδώ για να, τέλος πάντων, να εξομαλύνω τα πράγματα. Σας ζητώ συγγνώμη εκ μέρους των Ελίζιων. θα τιμωρηθεί παραδειγματικά. Πάρα πολύ ωραία. Τι καλό ετοιμάζουν όμως οι Ελίζιων είναι το θέμα μας. Λοιπόν, οι Ελίζιων έχουμε ένα επερχόμενο live τώρα σε 3 μέρες. Την Κυριακή, όπως ήδη αναφέρατε και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, στο Γκαγκάριν, 26 Νοεμβρίου. Και μαζί θα έχουμε τη χαρά σε αυτή τη βραδιά, όπου είμαστε οικοδεσπότες ουσιαστικά, να έχουμε τους φανταστικούς Night Raids για τους λάτρεις του μελωδικού Death.
καθώς επίσης και τους Beyond Perception. Μελωδικό, μελωδικό death ακούγεται κάπως. Ναι. Μελωδικό death. Ακούγεται κάπως οξύμορο. Ναι. Και όμως δεν είναι. Δεν είναι. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι. Οπότε θα είναι μια πολύ συλλεκτική βραδιά metal, ας πούμε. Mm-hmm. Και για αυτό το λόγο σημαίνουμε ένα γενικό προσκλητήριο σε απανταχού μεταλλάδες και ροκάδες. Mm-hmm. Νομίζω έχουμε πέσει και μέσα και με εσάς. Αν αληθεύουν κάποιες φήμες που έχουν φτάσει στα αυτιά μου. Κάπως αληθεύουν, ναι. Οκ. Θέλουμε να γιορτάσουμε με αυτόν τον τρόπο τον τρίτο μας δίσκο που λέγεται Bring Out Your Dead και κυκλοφόρησε πριν από περίπου 6 μήνες. Είναι ένα πολύ αναμενόμενο live που έχουμε κανονίσει με πολύ πολύ αγάπη μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια και ένα ραντεβού με το αθηναϊκό και όχι μόνο κοινό που περιμέναμε πολύ πολύ καιρό τώρα για να γιορτάσουμε ολόκληρη τη δισκογραφία μας μέχρι σήμερα. Η οποία είναι πόσοι δίσκοι που λέμε. 100.000 δίσκοι. Το Bring Out Your Dead είναι το τρίτο κατά σειρά άλμπουμ που έχουμε κυκλοφορήσει. Εντάξει, δεν και λίγο. Θέλω να πω και στο Spotify πάνε σημασία πάρα πολύ καλά τα κομμάτια. Ναι. Βεβαίως, ευχαριστώ για την αναφορά σε αυτό. Ευχαριστούμε. Η αλήθεια είναι, πραγματικά θέλω να το πω με σεμνότητα, γιατί θέλω να το αναφέρω για λόγους ευγνωμοσύνης και όχι για λόγους επίδειξης, αλλά επειδή όσοι παίζουν metal στην Ελλάδα ξέρουν ότι είναι ένα πολύ παθο είδος που με δυσκολία καταφέρνουμε να υπηρετούμε και προσωπικές θυσίες. Μα γι' αυτό το είπα ότι δεν είναι και λίγο τρεις δίσκοι, γιατί το είδος μουσικής που παίζετε δεν είναι το πιο, ας πούμε, εύκολο για... Ναι, και σίγουρα δεν έχει και τους αναμενόμενους, ας πούμε, τουλάχιστον οικονομικούς καρπούς. Έχει όμως μια ηθική τεράστια ανταπόδοση, οπότε αυτό έχει σημασία. Και είναι μεγάλη, μεγάλη, μεγάλη μας τιμή το ότι έχουμε καταφέρει με τους λιγοστούς μας πόρους να φτάσουμε σε σημεία της γης που δεν είχαμε ονειρευτεί καν ότι θα μπορούσαμε να φτάσουμε και να είμαστε αυτή τη στιγμή η νούμερο ένα μπάντα στην Ελλάδα σε listeners στο Spotify, που είναι ένα τεράστιο κατόρθωμα και όχι μόνο στην Ελλάδα. Τεράστιο, τεράστιο κατόρθωμα για μας και τεράστια τιμή αυτή που νιώθουμε για τους φίλους μας απανταχού της γης. Μάλιστα. Ποια είναι έτσι η πιο σημαντική συνεργασία ή γνωριμία που είχατε τον καιρό αυτό που παίζετε μουσική από το χώρο της μουσικής συγκεκριμένης που παίζετε? Λοιπόν, μας έχει τύχει να παίξουμε με αρκετά σημαντικά και μεγάλα ονόματα και να γνωρίσουμε διάφορους μεταλλικούς μας ήρωες. Mm-hmm. Αλλά δεν νομίζω τελικά ότι έχει σημασία τόσο πολύ το να αναφέρομαι σε εξέξους προσωπικότητες και σε ειδικά ονόματα, mm-hmm. γιατί μπορεί να αποτελεί μια συναισθηματική επιβράβευση η απλούστερη, αθώα, αγνή κουβέντα που θα ακούσει από έναν άνθρωπο που θα σου πει δύο λόγια από καρδιάς. Συμφωνώ. Αυτό θα αποτελέσει μεγαλύτερη πηγή έμπνευσης από το να εκπληρώσω εγώ το προσωπικό μου όνειρο, ας πούμε, και να πω ότι γνώρισα τον τάδε που θαύμαζα από μικρή ή οτιδήποτε. Παρ' αυτά γνωρίσατε τον τάδε που θαυμάζατε από μικρή, γνωρίσατε κάποιον τάδε. Γνωρίσαμε πολλούς τάδε. Πολλούς τάδε. Θα ήθελα παρόλα αυτά να αφιερώσω αυτή την απάντηση, τη συνέχεια της απάντησης μάλλον, στο mastermind της μπάντας μας που ακούει το όνομα Johnny Zero και που εδώ θα πεταγόταν και θα έλεγε ότι ο τάδε που δεν θα ησυχάσει ποτέ αν δεν γνωρίσει με μουσικό τρόπο, δηλαδή αν δεν υπάρξει κάποια συνεργασία που είναι ένα άπιαστο όνειρο, ακούει το όνομα Iron Maiden. Γιάννη, για σένα το λέω αυτό. Οπότε μέχρι να γίνει αυτό, που προφανώς μάλλον δεν θα γίνει ποτέ, συνεχίζουμε να ονειρευόμαστε. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνουμε λοιπόν για την εμφάνιση. Είναι την επερχόμενη Κυριακή, σε 3 μέρες από τώρα, mm-hmm. 26 Νοεμβρίου στο Γκαγκάριν, μαζί με Night Rage και Beyond Perception. Περιμένουμε και εσάς, πρέπει να πω, μια που είχατε την καλοσύνη να μας φιλοξενήσετε. Να είστε καλά. Επίσης, θα θέλαμε να προσφέρουμε μια διπλή πρόσκληση για κάποιον φίλο σας και κάποιον φίλο του φίλου σας, που θα τον περιμένει στο ταμείο του Γκαγκάριν, καθώς επίσης και ένα CD. Θα τα κληρώσουμε αμέσως μετά αυτό. Βεβαίως, και κατόπιν συνεννόηση με εμάς θα το παραλάβει. Η πρόσκληση του ΔΕΗ διπλή θα τον περιμένει στα ταμεία. Και θα χαρούμε πάρα πολύ να μας μιλήσει και μετά το live, να μας πει ότι είναι φίλος της εκπομπής, mm-hmm. και να ακούσουμε τις εντυπώσεις του από κοντά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχόμαστε να σκίσετε, να έχει πολύ κόσμο, να έχει πολύ παρμό. Πάρα πολύ. Και εγώ εύχομαι ο κρυπτονίτης μας να μην σας δημιουργήσει ποτέ ξανά καμία ντροπή, να μην προκαλέσει, γιατί θα αναλάβω. Αμήν.
Ευχαριστούμε ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, παιδιά. Χίλια ευχαριστούμε. Γεια χαρά, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Λοιπόν, και όπως. Στο Spotify υπάρχουν τραγούδια με 6,5 εκατομμύρια προάσεις. Άλλο 6,5, 6, 5,5. Τρομερά νούμερα. Ναι. Και ξαναλέμε για ένα ας πούμε, μουσικό είδος που θεωρείται δύσκολο, δεν είναι να. Pop. Δεν αλλά είναι... έχει όπως έχει τώρα, του, έχει πάντα φανατικούς. Βεβαίως. Ναι. Λοιπόν, οπότε. Με τη σειρά. Μία διπλή πρόσκληση για τη συναυλία των Ελλήνων την Κυριακή και ένα CD τους στους δύο πρώτους που θα στείλουν. Ο πρώτος που θα στείλει κερδίζει την διπλή πρόσκληση ναι. για να πάει να δει το live με μήνυμα μέσω της γνωστής φόρμας και ο δεύτερος. Ονοματεπώνυμο να βάλει και κινητό τηλέφωνο. Ονοματεπώνυμο κινητό τηλέφωνο. Λοιπόν, και ο δεύτερος που θα στείλει θα κερδίσει το. Το CD. Το CD του. Εντάξει, λοιπόν, αυτά για να τα. Να τα ανακοινώσουμε. Ναι, βεβαίως. Κιόλας κι εμείς. Λοιπόν, τα έχουμε. Τα έχουμε. Τα έχουμε, λοιπόν. Έχουμε το πρώτο. Είναι πιο γρήγορο. Σου έχουν δώσει τον καλό επίπεδο. Έχουμε το πρώτο. Το πρώτο βλέπω τώρα στην πρώτη ανανέωση που έκανε. Ο κύριος Γιάννης Τριδή μας, ο οποίος κερδίζει τη διπλή πρόσκληση για την Κυριακή για τον Καγκάριν. Ωραία. Λοιπόν, και ξανακάνω μία ανανέωση. Για να βρούμε και το. Για το CD. Για να βγάλει. Α. Όχι. Ναι. Λοιπόν, και ο κύριος Ορέστης Τσούρνος με κινητό που τελειώνει σε 679 κερδίζει το CD. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εσείς που ακούσατε τα ονόματά σας, Γιάννης Τρίδη μας ή Τριδή μας. Τριδή μας. Τριδή μας. Ναι. Λοιπόν, ο κύριος Γιάννης Τριδή μας κερδίζει τη διπλή πρόσκληση και ο κύριος Ορέστης Τσούρνος. Το CD. Το CD, ναι. Λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Πάμε παρακάτω. Αυτά για τους. Για τους Ελίζων. Δεν χρειάζεται παιδιά άμκα και τέτοια. Δεν χρειάζεται. Αυτά είναι, αυτά για, τα είναι άλλα, για τα. Για τα άλλα, για τις προσκλήσεις. Αυτά είναι για Super League. Είναι άλλο, είναι άλλη φάση. Είναι άλλη φάση αυτά. Λοιπόν, προχωράμε με τα νεάκια μας και πάμε, ξέρετε, συνήθως τρίτο ημίωρο εκπομπής εξωαθλητικά νέα. Που είναι ένα ωραίο άρθρο σήμερα με τις 5 σημαντικότερες επιστημονικές ανακαλύψεις του 2023. Εντάξει, και θα ακουστούν κάπως, είναι η αλήθεια, καταλαβαίνω κάποιες από αυτές. Αλλά νομίζω ότι οφείλουμε να τις πούμε και εδώ στον αέρα. Λοιπόν, η μία από τις πέντε, η πρώτη από τις πέντε, είναι ότι έγινε ένα μωρό ποντίκι, εντάξει, το οποίο δημιουργήθηκε από τα κύτταρα δύο αρσενικών ποντικών. Μάλιστα. Να έχει σχέση με κλωνοποίηση αυτό το πράγμα, έτσι. Ναι. Από κύτταρα δύο αρσενικών. Ναι. Λέγοντας για ποντίκια τώρα, το βάζω παρενθετικά εδώ πέρα, ότι βρισκόμαστε σε πολύ καλό δρόμο για να μπορέσει να γίνει κοίηση και αναπαραγωγή στο διάστημα. Έχει γίνει με ποντίκια προς το παρόν. Ναι. Επειδή μέχρι τώρα υπήρχαν διάφορα προβλήματα στους ανθρώπους που ζούσαν σε περιβάλλον χωρίς βαρύτητα και λόγω κοσμικής ακτινοβολίας, δηλαδή σε ανθρώπους που εργάζονταν σε διαστημικούς σταθμούς κτλ. Ναι. Και επειδή από ό,τι γνωρίζουμε όλα αυτά τα χρόνια που γίνονται διαστημικά ταξίδια και τα τελευταία χρόνια γίνονται και μεικτά, δεν έχει υπάρξει, δεν έχουν κάνει τον έρωτα σε κάποιο διαστημόπλαιο ή κάποιο. Έτσι γνωρίζουμε. Και επειδή υπάρχουν και κάμερες παντού, νομίζω ότι αν είχαν κάνει τον έρωτα θα το γνωρίζαμε. Ναι, λογικά. Ή τέλος πάντων, δεν ξέρω αν έκλεισε η κάμερα την επίμαχη στιγμή, δεν γνωρίζω. Αλλά μπορεί. Αλλά NASA είσαι, θέλω να πω, έχει παντού. Σωστό. Αρχίζουμε και μελετάμε ως NASA αυτό και δεν ξέρω αν χαίρομαι ή αν ανατριχιάζομαι αυτό με αυτό το σενάριο. Να. Ότι δηλαδή αρχίζουμε και προσανατολιζόμαστε στο να υπάρξει αναπαραγωγή εκτός γης. Να υπάρχει αναπαραγωγή, μπορεί αύριο μεθαύριο να είναι σε μια διαστημική βάση σελήνη. Μπορεί να είναι σε ένα διαστημικό σταθμό που είναι σε τροχιά γύρω από τη γη. Μπορεί να είναι καθοδόν προς τον Άρη. Δεν ξέρω να σου πω. Να. Δεν ξέρω να σου πω. Το διάβαζα προχθές και είχα ανάμεικτα συναισθήματα. Δεν ήξερα αν έπρεπε να πω. Ναι, έπρεπε μια πρόοδος. Ναι. Ή όχι, Παναγία μου. Και τώρα που το λες, νομίζω ανάμεικτα παραμένουν τα συναισθήματα. Ναι. Τέλος πάντων, έτσι παρενθετικά τώρα. Ναι. Μήπως για τα ποντίκια και τα. Ναι. Τέλος πάντων, η ιστορία με τα ποντίκια έγινε ουσιαστικά. Πήραν κύτταρα, τα κάνανε βλαστοκύτταρα. Μετά τα κάνανε θηλυκά κύτταρα, μετά τα χρησιμοποίησαν για να παραχθούν οάρια και μετά γονιμοποιήθηκαν και φυτεύθηκαν σε θηλυκά. Ναι. Και σε 7 περιπτώσεις, σε 7 προσπάθειες από τις 630 που γίνανε, δεν το είχαμε κανένα τεράστιο ποσοστό, αλλά τέλος πάντων
Έγιναν υγιή ποντίκια. Και το ένα θα το πούμε Άρνολ και το άλλο Ντάνι. Πιθανότατα. Μπορεί. Ναι. Μπορεί, ναι. Ας πούμε θα δούμε που θα πάει αυτή η ιστορία. Γιατί λέει μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το πράγμα και ως ένας πιθανός τρόπος για τη διάσωση απειλούμενων ειδών. Mm-hmm. Χρησιμοποιώντας κύτταρα αρσενικού. Ό,τι βρούμε μπροστά μας. Αν βρούμε δύο αρσενικά και ένα τελευταίο που μείναν, τι θα κάνουμε, θα εκλείψει το ειδός. Ναι. Ναι, πραγματικά. Λοιπόν, η δεύτερη σημαντική επιστημονική ανακάλυψη του 2023 ήταν ότι είναι πιθανό να βρήκαμε το πρώτο γραπτό κείμενο. Μάλιστα. Το οποίο βρήκαν πηγαίνει πίσω 37.000 χρόνια. Τα σχέδια σε σπήλια, ξέρεις, αυτά που ψάχνουν χρόνια. Βρήκαν κάποιοι αρχαιολόγοι, γιατί λέει, βρήκαμε κάποια σημάδια που μάλλον εντοπίσαμε το λόγο ύπαρξής τους και βρήκαν ένα μοτίβο, τέλος πάντων, ότι κάποια σημάδια, τα οποία λέγονται απλώς σημάδια και όχι κάτι περισσότερο, είναι πιθανώς ένα σύστημα σημειογραφίας το οποίο σχετίζεται με τους κύκλους ζευγαρώματος και γέννησης ζώων. Μάλιστα. Τέτοια οργάνωση. Ναι. Ναι. Και αυτό, αν είναι τέτοιο παγκοσμιακό οργάνωση, σημαίνει ότι κιόλας ξέρεις ότι οι άνθρωποι είχαν πολύ πιο προηγμένη αντίληψη. Ακριβώς. Από ότι πιστεύουμε μέχρι σήμερα. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι ένα σύστημα αν ισχύει με οργάνωση, με λογική μέσα του, και αυτό λέει πολλά πράγματα για την ανθρώπινη σκέψη, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, το τρίτο πράγμα το οποίο ανακαλύφθηκε φέτος είναι μια, ας το πούμε, δυνητική πηγή νεότητας, να το πούμε έτσι, το οποίο... Τι γίνεται, το 2012 ένας Ιάπωνας βιολόγος, ο κύριος Γιαμανάκα, ο οποίος είχε πάρει το Νόμπελ Ιατρικής τότε, είχε ανακαλύψει μια σειρά πρωτεϊνών που έκανε τα κύτταρα βλαστοκύτταρα με πολλές θεραπευτικές χρήσεις κτλ. 10 χρόνια αργότερα, δύο ομάδες από τις Ηνωμένες Πολιτείες πήρανε αυτά τα πρωτεϊνικά κοκτέιλ, τέλος πάντων, να το πούμε έτσι, και τα μετέψαν σε γονιδιακές θεραπείες, οι οποίες λέγεται, όπως δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Science, ότι μπορεί να αντιστρέφουν τις επιγενετικές αλλαγές που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της γύρανσης. Αυτό σημαίνει ότι αν αυτό το πράγμα προχωρήσει, μπορεί είτε να παραταθεί στο μέλλον η διάρκεια ζωής των ανθρώπων, ακόμα και να γυρίσει το ρολόι. Μάλιστα. Να γυρίσει το ρολόι πίσω. Εντάξει, αυτό το έκανε αυτός ο παλαβός που κάνει το πείραμα. Ναι, με τον. Πώς θα γυρίσει το ρολόι πίσω, ναι, και το, ναι, σώμα. Ναι. Πώς θα ζήσει για πάντα στην πραγματικότητα. Αυτό, ναι, είναι αυτό, το βάσανό του. Ναι, και βλαστοκύτταρα έχει και πολλά πράγματα έχει τέτοια. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, η τέταρτη ανακάλυψη φετινή είναι κάποια μικροσκοπικά υγρά ρομπότ, και θα εξηγήσουμε, τα οποία σηκώνουν 30 φορές το βάρος τους. Μάλιστα. Εντάξει, δεν ξέρω τι είναι το Terminator, ας πούμε, τι σας θυμίζει ακριβώς. Ήταν πολύ μικρά, αποτελούνται από ένα υγρό μέταλλο ονόματι γάλλιο, και μικροσκοπικά σωματίδια ενός κράματος, και όταν εκτίθεται σε μαγνητισμό γίνονται εύπλαστα, τεντώνονται και εκτελούν εργασίες μέσω χειρισμού του μαγνητικού πεδίου. Είναι λίγο σύνθετο, τέλος πάντων, αυτό το πράγμα, και εν πάση περιπτώσει σηκώνουν 30 φορές το βάρος τους. Κάνουν διάφορα. Τα έχει πει ο Κάμερον αυτά, τα έχει πει, είναι αλήθεια. Εντάξει, τα λέμε κι εμείς. Η πέμπτη σημαντική επιστημονική ανακάλυψη του 2023 είναι ένα ζωντανό μελάνι τρισδιάστατης εκτύπωσης. Το οποίο... Ζωντανό μελάνι λέγοντας? Είναι ένα, υπό κάποια ζωντανά βακτήρια. Δεν διαβάζω την επιστημονική τους ονομασία, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Θα θέλαμε βέβαια. Είναι σποροσάρκινα παστέουρι. Τι προφορεί τα Pasteuri. Pasteuri, ναι. Λοιπόν, είναι ελβενικά δηλαδή? Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω αυτό. Είναι Pasteuri, α. Το πρόβλημα είναι ότι οι τρισδιάστατοι εκτυπωτές γενικώς πάσχαν από τον περιορισμό του μελανιού. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, γιατί το μελάνι, επειδή είναι και υγρό και στερεό, αυτά που βγάζει μπορεί είναι εύθραυστα, είναι έπλαστα, οπότε ψάχναν να βρουν κάτι πιο δυνατό, ας πούμε. Ναι. Και βρήκανε λοιπόν αυτά τα ζωντανά βακτήρια, λοιπόν, με τα οποία φτιάχνουν ένα ειδικό μελάνι, το οποίο χρησιμοποιείται σε οποιοδήποτε εκτυπωτή 3D κανονικά, αλλά όταν βγαίνει το τελικό προϊόν, του κάνεις μια επεξεργασία με διάλειμμα, μεταλλοποιείται και σκληραίνει μετά.
Οπότε είναι 90% πολύ πιο σκληρό από οτιδήποτε συμβατικό τέλος πάντων τυπώνεται σε 3D. Και λένε οι άνθρωποι που το ανακάλυψαν ότι αυτό θα έχει χρήση στον ιατρικό τομέα, σε αποκατάσταση έργων τέχνης. Και το βασικότερο που είπανε, του ζητώ αυτό, λέει θα μπορούμε να εκτυπώσουμε τρισδιάστατους τεχνητούς κοραλιογενείς υφάλους, οι οποίοι θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην επιδιόρθωση κατεστραμμένων θαλάσσιων οικοσυστημάτων. Α, μάλιστα. Ακούστε ένα ωραίο. Ωραίο. Ε? Ωραίο είναι αυτό. Ωραίο είναι αυτό. Συγγνώμη κιόλα. Δηλαδή τώρα που σας πήγαμε λίγο παραπέρα και λίγο μακριά, αλλά τέλος πάντων. Φτιάχνονται κατοικίες από τεράστιους τρισδιάστατους εκτυπωτές, φτιάχνονται οικίες, ουσιαστικά σπίτια. Δεν είχα φτάσει μέχρι εκεί, είναι η αλήθεια. Ναι. Γίνεται κιόλα. Και ετοιμάζονται, λέει, να φτιάξουν στη Σελήνη, μια που πιάσαμε και νωρίτερα την κουβέντα με το διάστημα, ναι, σε συνεργασία μια εταιρεία που κάνει αυτή τη δουλειά και στη Γη, να εκτοξεύσει ουσιαστικά ένα πράγμα που θα είναι σαν τεράστιο εκτυπωτή, ναι, για να μπορέσουν να φτιάξουν στη Σελήνη κατοικίες, ναι, με πετρώματα από τη Σελήνη. Τι λες, δηλαδή να χρησιμοποιήσουν τα πετρώματα, ό,τι πετρώματα έχει η Σελήνη, και να φτιάξουν οικισμούς που θα είναι δεν θα φέρουμε δηλαδή σκυρόδεμα από τη Γη, όπως καταλαβαίνεις, ναι, δεν έχει νόημα. Το θέμα είναι να χρησιμοποιηθεί η τεχνολογία της τρισδιάστατης εκτύπωσης από την εταιρεία που το κάνει αυτό το πράγμα ούτως ή άλλως στη Γη, να φτιαχτεί σε Σελήνη. Και αν το συνδέσουμε με τα προηγούμενα, να κάνουν και τον έρωτα. Βεβαίως. Δηλαδή, κάποια στιγμή, από το να κάνουμε τον έρωτα σε κάψουλες και έξω στο διάστημα ή μέσα και πέρα στη θερμοξίδη κτλ., ας κάνουν τον έρωτα στις οικίες εκεί. Λοιπόν, πάμε. Δελτίο και γυρίζουμε. Παρατηρεί ο Μάμραμα το Παντοτινός, λέει, άλλοι με τους εκτυπωτές τους εκτυπώνουν σπίτια στο φεγγάρι, όχι ακόμα, προσεχώς τέλος πάντων, αλλά ο δικός μου εκτυπωτής αρνείται πεισματικά να τυπώσει ασπρόμαυρο έγγραφο, γιατί το ματζέντα είναι κάτω από τη μέση. Εντάξει, ξεκινήσουμε από τα προφανή. Γιατί να έχει υπολογιστής ματζέντα? Ναι. Γιατί να έχει ματζέντα, δηλαδή. Πού έμαθε ο κύριος εκτυπωτής το ματζέντα? Ήταν, ξέρω εγώ, στα χρώματα του ουράνιου τόξου. Βλέπεις και λες, α, και δες το ουράνιο τόξο, κοίτα τι δυνατή ματζέντα που έχει. Επειδή μπήκε στη ζωή μας με τα γραφιστικά και με τα τέτοια και με τις αποχρώσεις που θέλουν οι κυρίες να διαχωρίζουν τα χρώματα μεταξύ τους, πρέπει να τρώμε στη μάμα τη ματζέντα. Τι είναι ματζέντα δηλαδή? Έλεος. Ο λογιστής λέει το εξής: έχω φλερτάρει με γυναίκα που την έλεγα Νίτσα. Μέχρι εδώ όλα καλά. Αλλά έβγαινε από το υπηρώτικο διώχνω. Καλύτερα Νίτσα, λοιπόν. Καλύτερα διώχνω, λέω. Γιατί ως Νίτσα μπορεί να, ξέρεις, να είσαι μία ακόμα Νίτσα. Αλλά θα είσαι μοναδική διώχνω. Ναι. Ναι. Του να ξέρει κάποιος το ξύλο που έφαγε χθες ο Ντεπόλ, δεν το έχει φάει ο Σταλόνι σε όλα τα Ρόκι μαζί? Άλλο στοιχεία τώρα που λες με το Ρόκι, αύριο για να μείνω, που λέει: μόλις τελειώσαμε με φίλο για 10η φορά το Ρόκι 3 και έχω να πω ότι δεν βγαίνουν τέτοιες ταινίες πια. Λέει ο Στέλιος. Δεν βγαίνουν, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν βγαίνουν. 10η φορά, είπε. Ναι. Καλά. Ένα τόσο. Πρέπει να την έχουμε δει και εμείς άλλες τόσες όμως. Ναι, ναι. Τουλάχιστον 10. Και είναι αυτό. Το Ρόκι, όπου το πετυχαίνει, σε όποια φάση και να είναι, κάθεσαι και το βλέπει. Μπορεί να θέλει 10 λεπτά μόνο. Δεν έχει σημασία. Κάθεσαι και το βλέπει. Η μοναδική ταινία που ίσως να έχω δει παραπάνω από το Ρόκι οποιοδήποτε άλλη, πρέπει να το έχω ξαναπεί, είναι το Από το Σούρουπο στην Αυγή. Ναι. Με Κλούνι στα νιάτα του, με Χάρβεϊ Καϊτέλ, με τέτοιο cast. Ναι. Πιστεύετε πως χάθηκε μεγάλη ευκαιρία για το ότι δεν γυρίστηκε ντοκιμαντέρ για τους τρεις τελευταίους συγκλονιστικούς μήνες της καριέρας του Ντενίλσον στην Καβάλα του Μάικλ? Έτσι είναι. Ναι. Χειρότερη ή ποιοτικότερη, αν προτιμάτε, η διαφήμιση της καλομέρας για τις μπανάνες ή το ντουέτο της με τον Περικλή Στεριανούδη? Εντάξει, τώρα έβαλες και ένα θρύλο του τραγουδιού τώρα. Ναι, οπότε ναι, είναι πάντα ψηλότερα στις καρδιές μας το ντουέτο με τον Περικλή. Λέει κάποιος, λέει, οι 3D εκτυπωτές είναι οι εφεύρες της εποχής που ακόμα δεν έχουμε αντιληφθεί πόσο σημαντική και επιδραστική θα είναι. Εκτυπώνεις από ανταλλακτικά μέχρι όργανα. Και μέχρι και όπλα, θα πω εγώ. Επίσης, θέλω να πω ότι όπως όλα τα πράγματα είναι αναλόγως ποιος και πώς θέλει να τα χρησιμοποιήσει. Ναι, ναι, ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και ότι στο μέλλον θα δούμε πράγματα που δεν φανταζόμαστε. Δηλαδή, αυτό με τα σπίτια, ας πούμε, στη Γη και πολύ περισσότερο στη Σελήνη, είναι ένα πράγμα που δεν μπορούσαμε να το φανταστούμε. Η αλήθεια είναι αυτή. Ότι θα υπάρχει ένας γιγαντιαίος εκτυπωτής, ο οποίος θα ταξιδέψει από τη Γη μέχρι την τροχιά της Σελήνης και θα μπορεί με πετρώματα από τη Σελήνη να χτίσει οικισμούς. Είναι κάτι που πραγματικά, αν το έβλεπα σε ταινία πριν από 10 χρόνια, θα έλεγα ρε μπαγάσα. Βρε μπαγά σεναριογράφη, τι έκανες? Και όμως είναι κάτι που μπορεί σε κάποια χρόνια από τώρα να γίνει πραγματικότητα. Ναι.
για να κάνουν τον έρωτα, όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, οι άνθρωποι εκεί πέρα, και βέβαια, να έχουν ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους. Ναι. Ο Μάμπρα Μπατοπατοτινός λέει το εξής. Συγγνώμη, πρέπει να το βρω για να το πω. Η ξαδέρφη μου πήγε 3 μέρες στο Παρίσι και 2 μήνες τώρα ανεβάζει κάθε μέρα φωτογραφίες από εκεί. Μου λέτε ότι αν συνεχίσει με αυτό το ρυθμό θα πάρει την υπηκότητα? Άμα συνεχίσει με αυτό το ρυθμό, ναι. Εγώ πάλι δεν καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά ανθρώπους οι οποίοι πάνε κάπου και ανεβάζουν φωτογραφίες από εκεί. Δεν καταλαβαίνεις καθόλου αν το κάνουν 2 μήνες μετά. Δεν καταλαβαίνω αν το κάνουν και μια εβδομάδα μετά. Mm. Δηλαδή, μια εβδομάδα μετά που είσαι εδώ, κυκλοφορείς εδώ, είσαι στη δουλειά σου εδώ, ανεβάζεις φωτογραφία, ας πούμε, από το πύργο του Άιφελ. Ναι. Και δεν λες, ξέρω εγώ, πόσο έχουμε σήμερα. Έχουμε σήμερα 22. Δεν λες 15 του μήνα που ήμουν στον πύργο του Άιφελ. Mm-hmm. Λες εδώ νιώθω υπέροχα στον πύργο του Άιφελ και νιώθω υπέροχα στην Νότρ Ντάμ και στα Ηλίσια Παιδεία και στο Σικουάνα και δεν ξέρω εγώ και στην Disneyland. Και το λες σε χρόνο τωρινό. Ναι, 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 ναι. Και είσαι ναι. εδώ. Ναι, είναι κωμικό αυτό. Ναι. Είναι κωμικό. Είναι κωμικό. Θλιβερό βασικά είναι. Τα 4 μεγάλα συνδικάτα μαφίας της Ιταλίας, λέει ένας φίλος, κάνουν επίσημο ετήσιο τζίρο 165 δισεκατομμύρια δολάρια, που είναι το 9% του ΑΕΠ της Ιταλίας. Άρα δεν είναι λάθος τα 50 δις, αν για τα 4 κάνουν τόσο η συγκεκριμένη να κάνει, που λέγαμε νωρίτερα, η οργάνωση να κάνει 50 δις. Ναι, εντάξει. Ναι. Ψήνεται ταινία Karate Kid με Ραλφ Μάτσιο και Τσάκι Τσάν. Ο Τσάκι Τσάν είχε παίξει το Karate Kid στην επόμενη εκδοχή του μαζί με το γιο του Will Smith. Είχε γίνει Karate Kid όπου αντί για ο Μιγιάκη ήταν ο Τσάκι Τσάν. Άρα τι ψήνεται τώρα? Δεν είναι παράλογο, εννοώ. Είναι χαρακτήρας, ας πούμε, του legacy του Karate Kid ο Τσάκι Τσάν. Πόσο τιμάει κρουπιέρισα που τραγούδησε το Πάμε Ελλάδα και που μέσω του live chat ανακαλύψαμε ότι συνυπήρχαμε με τον Μιναροκεφτέ Λεωνικά η Λάουρα με τον κόλο τον Τόνσο. Φίλος μας ενημερώνει ότι ο επικεφαλής κομπιουτεροβιολογίας στο MIT είναι ο Έλληνας Μανώλης Κέλης ή Καμβισέλης και ασχολείται μεταξύ με την τροποποίηση των κυταρικών λειτουργιών. Μάλιστα. Πολύ καλά. Ο τραυματίας Αλμέιδα Λήψη λέει ονειρεύεσαι τις 50 αποχρώσεις του Ματζέντα με κίνκι κόκκινες αγιοβασιλίτσες. Παιδιά, ούτε καν. Ματζέντα. Τι ματζέντα. Και σε ματζέντα. Ο Γιάσου Φούλαμ, Γιάσου Σούλαμ λέει: ακούω εισαγωγή, κομμάτι τελευταίου ημιώρου και λέω: Ice Ice Baby, γίναμε. Αλλά όχι εκεί να βάλετε τον Άγγλο Περπινιάδη σε ντουέτο με τον Άγγλο Τουρνά. Κύριε Κώστα, τελικά ό,τι βλέπουμε στις ταινίες γίνεται στην πραγματικότητα. Αν θυμάστε, έχουμε δει αναπαραγωγική διαδικασία σε διαστημόπλαια με την Εμμανουέλα. Όχι όλοι, κάποιοι σινεφίλ, λέει ο Ράμπο με τον Πόλι. Και ο Τζέιμις Μποντ, που ήταν στο Moonraker, που ήταν που έκαμε τον έρωτα εκτός. Moonraker, τι εκτός ατμόσφαιρας της γης. Ο Ρότζερ Μουρ πρέπει να ήταν συγκεκριμένα τότε. Που έκαμε τον έρωτα και εκτός γης, γιατί μπορούσε. Μπορούσε. Ναι. Παρακαλώ, ταξινομήστε με σειρά λατρείας, λέει ο έμπειρος της Βενετίας. Διαφήμιση Καλομήρας, διαφήμιση αναψυκτικού Νταρσί Νέτο και διαφήμιση William Oscar με τον Γκέριν. Νταρσί Νέτο για μένα πάνω, Αμαζόνια Κόκο. Νταρσί Νέτο πρώτο για μένα. Ναι. Μετά Καλομήρα και μετά Όσκαρ. Γκέριν! Στο άκουσμα άκυρο πείδημα, πολύ αναστανάξαμε μια δόση νοσταλγίας, αρκετή όχι για αθλητικούς λόγους. Ο Ζουλιέτ Μπινές λέει σχετικά με τη διαστημική αναπαραγωγή, λένε ότι ό,τι μας δείχνουν είναι για να μας προετοιμάσουν. Έχω δει στα 90's Ντατσό στο διάστημα, με διαστημικά τούμπανα και γκάγκμπαγκ με εξωγήινους με αστρικό μπουκάκι. Αναμένω να γίνουν πραγματικότητα το τηλεκοντρόλ και ο άρωτος εραστής. Ναι. Αυτό ναι, που βλέπαμε και στα New Channels και στα τέτοια, ναι. Όχι εμείς, κάποιοι φίλοι που τα βλέπανε. Ο αλλού Κρός, αλλού Ζήγητς, αλλού πας και το Βίντιτς, λέει ανεβάζουν φωτογραφίες με τα γενέστρα και όχι τη στιγμή που είναι στην εκδρομή για να γλιτώσουν την κλωσοφαγιά. Όχι, παιδιά. Από ανθρώπους που ξέρω που το κάνουν, δεν είναι αυτός ο λόγος. Είναι ο λόγος ότι θέλουν να κυνηγάνε τα likes, τα λοιπά, ας πούμε, παρότι είναι εδώ, ωραίες φωτογραφίες που τις έχουν
επιμελώς στοκαρισμένες στο κινητό για να τις βγάζουν σε ταχτάχρονικά διαστήματα για να πάρουν περισσότερα likes. Λέει άλλος, εγώ δεν ανεβάζω τοπία όταν είμαι εκεί, αλλά όταν γυρίσω για να μην δίνω στόχο στα social ότι δεν είμαι σπίτι. Mm. Και αυτό παίζει. Ναι. Κάποιος παρατηρεί πολύ σωστά ότι ο Ταραντίνο, ο άρχοντας, εμπνεύστηκε ρόλο στον οποίο ο ηθοποιός πίνει τεκίλα από τα δάχτυλα των ποδιών της Σάλμα Χάγιεκ και τον ερμήνευσε ο ίδιος. Μα είναι γνωστός πατουσάκιας. Ο Ταραντίνο το έχει πει. Mm-hmm. Θέλω να πω, πιθανότατα συνέγραψε με τον Ροντρίγκες, γιατί είναι του Ροντρίγκες στο προσούρουπο στην Αυγή, αλλά συμμετέχει ο Ταραντίνο και παίζει και παρέα με τον Ταραντίνο εκεί και στον Τεσπεράντο κτλ. Πιθανότατα του είπε του αδερφέ, αυτή τη σκηνή τη θέλω για μένα. Βάλ τη Σάλμα Χάγιεκ να χορεύει με το φίδι. Όταν είναι να πιούμε γιωματάρι από το πόδι, εγώ μην το δώσω στον άλλου. Μην το δώσω κανέναν Ντάνι Τρέχο, ας πούμε. Ο κεραυνός Μακουήφ αναρωτιέται. Είναι ο Νίκολας Οταμέντι ο Αργεντινός Νίκος Καράμπελας? Όχι, λέω. Καλό, αλλά καλό, όχι. Καλό, αλλά όχι. Καλό. Ο Αδαμαντίδης γιατρής δεν γνώρισε φοιτητή που μου συστήθηκε ως Σπύρος. Όταν όμως είδα τη λίστα με τα ονόματα για ένα μάθημα, συνειδητοποίησα ότι το βαφτιστικό του είναι Σπυράγγελος. Ναι. Μάλιστα. Οκ. Μάλιστα. Συμβαίνουν αυτά. Κύριε Γιάννη, στην έπαυλή μου έχω δημιουργήσει συνθήκες διαστήματος για να είμαστε πιο ελαφροί. Θέλετε να έρθετε να παίξουμε κυνηγητό και ό,τι προκύψει? Μπαρμπολίτο, το καυτό μπουρίτο της Μανάγκου. Ντασαγίζευτς λέει, το να ασχολείσαι με διαφημίσεις μετά το προτιμό εσκιμό είναι σαν να βλέπεις οποιαδήποτε ιστορική ποδοσφαιρική ομάδα να φοράει ροζ φανέλα. Μάλιστα. Με τιμά που σας ακούω μετά τις 11, καθώς 9 με 11 η κυρία Ράνια Κωστάκη, σαν άλλη σιρήνα, μας κρατάει εχμάλωτος με τη φωνή της σε μουσικό ραδιόφωνο. Πολύ καλά κάνεις, αφού σε κρατάει εχμάλωτο, πολύ καλά κάνεις. Λοιπόν, stop. Σταματάμε όλα. Ναι. Έχουμε ένα email με τίτλο «Είμαστε πίσω παραλίες». Ναι. Είναι μικρό, ναι, αλλά πολύ γεμάτο σε νόηματα. Πολύ ωραία. Ελπίζω να είμαι καλά. Και εμείς. Είμαι η φίλη σας, ναι, με όμικρο γιώτα, ναι, Τζόσουα Κιπόνο. Πού είσαι ρε άρχοντα? Πού είσαι ρε άρχοντα? Έρχομαι με υπέροχα νέα. Α, πολύ ωραία. Τα χρήματα επέστρεψαν για εσάς. Τα χρήματα είναι καιρός να έρθουν σε εσάς. Ο πολέμαρχος είναι νεκρός. Συγγνώμη που γελάμε με το δράμα του πολέμαρχου, αλλά... Ο πολέμαρχος είναι νεκρός. Οπότε νομίζω ότι θα έχουμε περισσότερα προβλήματα. Ελπίζω τον επόμενο μήνα πριν από τα Χριστούγεννα θα μπορώ να στείλω τα χρήματα με ένα πλοίο στο λιμάνι. Να είστε έτοιμοι, να είστε γενναίοι, γίνετε πλούσιοι και διάσημοι. Μάλιστα. Σπουδαίος. Τα είπε όλα. Σπουδαίος Κιπόνο. Τα είπε όλα. Η υπογραφή υπάρχει από κάτω, best lawyer. Είναι... Κανονικά. Α, με... εντάξει. Φωτογραφία, όλα. Εντάξει. Όλα. Μπράβο. Είναι ο σαγόνιας του James Bond ο δικός μας Ζανίνος? Εγώ λέω ναι. Του λέει ο τραυματίας Αλμέιδα. Εγώ λέω ναι. Ναι. Βεβαίως. Ο Ταμέντι είναι ο Αργεντινός Λαζαρίδης, λέει, οπότε ο Ντάνι δεν μπορεί ποτέ να το κάνει. Καλό. Καλό. Βεβαίως. Λέει κάποιος, λέει 10 φορές το Rocky 3, λέει, να δεις 10 φορές ταινία δεν το θεωρώ καν πολλές. Προσωπικό ρεκόρ μου είναι 296 φορές το Interstellar. Έλα. Εντάξει, το παράκανες, θα έλεγε κάποιος. Αλλά εντάξει, γούστα είναι αυτά. Λοιπόν, προγνωστικά Τσουλού, G4 Grobbelar, έχουμε τα αποτελέσματα της τρίτης και τέταρτης αγωνιστικής του αγαπημένου reality όλων των Ελλήνων τηλεθεατών, του reality των ανατροπών, του reality που σπάει καρδιές, δηλαδή τα προγνωστικά στο Τσουλού. Πάμε να δούμε τι έγραψαν οι εφημερίδες για την αναμέτρησή σας, πάντων με το απαραίτητο σχόλιο του κ. Βαρούχα κάτω από τον τίτλο. Βαϊμάκης για κούπα, κάνει μια φωτοσοπιά. Επέλαση με άνετο 24-15 στην τρίτη και τέταρτη αγωνιστική. Έχει από κάτω αναλυτικά τις προβλέψεις μας. Υγιεινό περίπατο έκανε ο κύριος Κώστας με το εμφατικό 24-8 έναντι του 15-17 του κυρίου Γιάννη. Με highlight τις ασάρες Σαχτάρ με Μπαρτσελώνα και Μίλαρ με Παρί που κάποιοι δεν πίστεψαν. Έχουμε συνολικά πλέον Κώστας 39-64, 61%. Γιάννης 29-64, 45%. Προλαβαίνει ο κύριος Γιάννης την ανατροπή?
ή η συνέχεια του Cristiano League θα είναι μια τυπική διαδικασία. Μείνετε συντονισμένοι μέχρι το τέλος της έκτης αγωνιστικής που θα επανέλθω. Καλό βράδυ, G4 Grobbelar και Βενομάκης, ο στατιστικολόγος γάτος. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μπαίνεις σε αυτόν τον κόπο. Όχι γιατί τη δείχνω στον κύριο Γιάννη μόνο, αλλά και γιατί μπαίνεις σε αυτόν τον κόπο, ας πούμε, να κάθεσαι να τα μετράς. Και κυρίως να μας θυμίζει και εμάς βλακίες που λέμε, δεν θυμόμαστε μετά. Δηλαδή, λέμε κάτι εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι ότι αν με ρωτήσεις τι είπες πριν από δύο αγωνιστικές θα θυμάμαι. Ούτε μπράβο, καν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ούτε καν. Ο φίλος Τιμ Ντάγκαν λέει: με αφορμή το νέο πρόεδρο της Αργεντινής και τη ρητορική του, καταλήγω στο συμπέρασμα ότι εμείς έχουμε καλύτερες αντιπροτάσεις. Σκεφτείτε τον πρωθυπουργό της Ελλάδας, Μίστερ Μπούτια, να λέει στον Τούρκο: τι λες, ρε νούμερο! Και ρετζέπησε με τι κόσμο, αιδιάζει μπλιάχ. Και στη Βουλή, αντί για ομιλίες και εντάσεις, να του απαγγέλει ανακρεόντια ποίηματα. Στα Υπουργεία που θέλει να καταργήσει ομιλέη αθλητισμού και πολιτισμού μεταξύ άλλων, θα μπορούσαμε να του δανείσουμε για αθλητισμού τον Αναστάση να αναφωνεί του Τάλεγα και φυσικά τον κύριο Βασίλη Γουλιέλο με Οικονομάκο για τον πολιτισμό να ξεβλαχέψουν ή κατά τα άλλα, αγαπητοί Γκαούτσος. Μάλιστα. Γιατρέ του έρωτα, προσπαθώ με τον σύζυγό μου για χρόνια για παιδί, μάταια. Μέχρι που έμαθα για τον καρπερό που κάθεται δίπλα σας. Κύριε Γιάννη, μόνο μια χειραψία θέλω. Ευτέρπη 60 με δέρμα 50. Ο φίλος μου το Interstellar μου θύμισε το Netflix που ανακοίνωσε πως κάποιος είδε το B-Movie 357 φορές ένα χρόνο και τελικά ήταν ένα μωρό που ησύχαζε όταν το έβαλε συγκεκριμένη ταινία. Μεγάλη αλήθεια. Όταν είσαι στο φανάρι με συμπλέκτη και ταχύτητα, το φανάρι θα γίνει πράσινο ακριβώς τη στιγμή που θα βάλεις νεκρά. Μεγάλη αλήθεια, ναι. Ναι. Το είμαστε πίσω παραλίες είναι απλά κακό translate του We are back bitches. Ναι. Ναι. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Τι 3D εκτυπωτές στη σελήνη και βλακίες. Στείλτε εργολάβο Ελβενό Πατρίδα να σηκώσει πολυκατοικίες στο λεπτό. Λέει ο Αλέξης Μπακάλιστερ. Λοιπόν, λέει ένας φίλος. Στα βιβλία λέει συνήθως λένε καλοτάξιδο. Αυτό πρώτη φορά το είδα και μας έχει στείλει ένα βιβλίο, όντως από post, που μάλιστα είναι βιβλίο για τους δοσύλλογους. Στα βιβλία λένε καλοτάξιδο. Ναι, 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 πρόσεξε. Λέει, μας έχει στείλει ένα βιβλίο που είναι ειδοσύλλογοι. Ένοπλη πολιτική και οικονομική συνεργασία στα χρόνια της κατοχής. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και από κάτω υπάρχει σχόλιο, ναι, το οποίο λέει συγχαρητήρια, καλή πλεύση. Ωραία, πρωτότυπο. Καλοτάξιδο, πλεύση. Μ' αρέσει. Αυτό έχει στείλει, ναι, μηδέν από το τέλος μπιμπίλιζε. Μάλιστα. Ο κεραυνός Μακουίφ αναρωτιέται και λέει: είναι η σακούλα του Γιαννούλη στον Κουντέ χθες το δεύτερο χειρότερο πράγμα που συνέβη σε Γάλλο αμυντικό μετά την τρύπα του Ζαγοράκη στον Λιζαραζού? Από Έλληνα τουλάχιστον, ναι. Ναι. Το δεύτερο που συνέβη συνολικά, όχι, αλλά από ελληνικά πόδια τέλος πάντων, ναι, είναι το δεύτερο χειρότερο, ναι. Λοιπόν, είχαμε ένα mail, θυμάσαι χθες που, ναι, δεν είχαμε προλάβει για να το διαβάσουμε. Το φίλο που γράφει ως Φραγκούλης, ο ερωτικός μετανάστης. Αγαπητέ Dr. Love και εσύ, πτωχή νοσοκόμα από δίπλα. Τυχαία συνάντηση με παλιό ζετεμάκι στο μαγαζί. Story. Ήταν μια αρκετά έντονη σχέση για τους δυο μας. Είχαμε χωρίσει υπό σχετικά καλές προϋποθέσεις προπερίπου διετίας και όποτε συναντιόμασταν τυχαία, π.χ. στον δρόμο, στεκόμασταν να μιλήσουμε ένα στον άλλον για μια γρήγορη ανταλλαγή νέων για 4-5 λεπτά, πάντα με χαμόγελο, ακόμα και όταν την είχα πετύχει με τον νέο γκόμενο. Την πετυχαίνω λοιπόν στο μαγαζί χωρίς τον γκόμενο, αλλά με φίλες και έρχεται στο τραπέζι μου και μιλάμε. Για κάποιο λόγο, ενώ είχε γίνει 5-6 φορές κάτι αντίστοιχο, ήταν η πρώτη φορά που ένιωθα να μην μπορώ να διαχειριστώ τα συναισθήματά μου, να έχω θολώσει. Φεύγοντας λοιπόν, πάω να πληρώσω το τραπέζι μου και πληρώνω και τον οστότε λογαριασμό και του δικού της τραπεζιού. Φεύγω χαιρετώντας τη με ένα νεύμα χωρίς να της πω κάτι επιπλέον. Μετά από καμιά ώρα, στέλνει μήνυμα για τα ευχαριστήρια και καταλήγουμε να μιλάμε μέχρι τις 2-3 το βράδυ. Εγώ από το μαγαζί είχα φύγει στις 10. Ναι. Πιστεύοντας ότι πλέον δεν υφίσταται εγκόμενος, προτείνω να πάμε κάπου να βρεθούμε να μιλήσουμε. Όντως με τα πολλά, κανονίζουμε μετά από 3-4 μέρες να πάμε για ένα ποτό. Η ατμόσφαιρα γενικά πολύ ευχάριστη και άνετη, σαν να ξαναζώ το πρώτο ραντεβού. Της λέω ότι μου έλειψε, ότι θέλω να ξαναδοκιμάσουμε. Εκείνη λέει ότι από τη μία θέλει, από την άλλη της ήταν εξαιρετικά επώδυνο όταν χωρίσαμε. Επλέον ξεφουρνίζει ότι εξακολουθεί να υπάρχει ο ίδιος τύπος στη ζωή της, αν και η ίδια λέει ότι δεν περνάνε την καλύτερη φάση τους. Μετά από κάμποσες ώρες φεύγουμε και την αφήνω στο σπίτι της, λέγοντας ότι πλέον η μπάλα στη δική της πλευρά και ότι εγώ δεν θα ξαναενοχλήσω. Μετά από κάποιες μέρες στέλνει μήνυμα, έρχεται σπίτι μου με όρεξη να κάμω με τον έρωτα, αλλά εγώ μαθαίνοντας ότι δεν έχει χωρίσει, δεν ήθελα και εξακολουθώ να μην θέλω να κάνω τον άνθρωπο και με τη βούλα οπαδό των Milwaukee Bucks. Μετά από 4-5 μέρες ξαναβγαίνουμε και λόγω του ότι εγώ θα έφυγα για καμιά εβδομάδα μέσα στην οποία ήταν και τα γενέθλιά μου, με λίγο πολύ επανάληψη του ίδιου σκηνικού και με τα ίδια αποτελέσματα. Να σημειωθεί ότι γενικά αποφεύγω την επικοινωνία για να μην φέρω και την ίδια σε δύσκολη θέση, εφόσον δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι δίπλα της, να κρατάει το κινητό της, οπότε επικοινωνούμε όποτε πάρει εκείνη την πρωτοβουλία κατά βάση. Έχουν περάσει 3 εβδομάδες λοιπόν από την τυχαία συνάντηση.
χωρίς στην ουσία να έχει αλλάξει κάποια από τις συνθήκες που ανέφερα. Η αλήθεια είναι ότι όλο αυτό το περίμενε έχει αρχίσει να με ξενερώνει, αλλά εξακολουθώ να τη θέλω στη ζωή μου. Τι προτείνεις να είναι το επόμενο βήμα, αγαπητέ γκουρού? Να θέσω τελεσίγραφο του στυλ, αν δεν χωρίσει τις επόμενες χήμερες δεν έχει νόημα να ξαναμιλήσουμε, ή συνεχίζουμε τα ίδια χωρίς να σηκώ ιδιαίτερη πίεση, ή φεύγω μακριά? Αν την νιώθεις αυτά τα συναισθήματα για εκείνη, βάζεις ένα τελεσίγραφο ότι, ξέρεις, αποφάσισε τι θα κάνεις τη ζωή σου με τον άνθρωπο που έχεις τέλος πάντων και που δεν είσαι καλά όπως λες. Αν θες να δοκιμάσουμε να είμαστε μαζί. Όλο αυτό το πράγμα που συνεχίζεται είναι ένα πέδεμα αρέσει για σένα. Είναι ένα πέδεμα για σένα, εκείνη έχει εκείνον τον άνθρωπο, παίζει και μαζί σου τέλος πάντων, για εκείνη δεν στοιχίζει και τίποτα όλο αυτό που γίνεται. Για σένα όμως είναι βασανιστήριο. Οπότε, αν θες να δώσει άλλη μια ευκαιρία, βάλε ένα, ξέρεις, ένα όριο σε όλη αυτή την κατάσταση. Κάπου πρέπει να τερματιστεί, ότι αν δοκιμάσουμε να κάνουμε κάτι, αλλά να ξεμπερδέψεις τη ζωή σου νωρίτερα. Να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα με τον άλλον άνθρωπο. Ναι. Δεν γίνεται να τραβάει αυτή η ιστορία έτσι. Γιατί καταλαβαίνω ότι βασανίζεσαι. Είναι μια κατάσταση βασανιστική. Άκουγα τη χθεσινή εκπομπή, λέει, για τον Μικέλε, τον Μικέλε το Μωρόνε που λέγαμε. Ναι. Βαϊμάκη, να ξέρεις ότι ο Βίχα σου είναι πιο σεξ από τον Ιταλό. Κάποιοι θέλουμε άντρες, όχι αγοράκια. Νίκος Νέο Ηράκλειο. Λοιπόν, ο Φώτης μας έχει στείλει το εξής. Έχω δει και τους δύο τελικούς τσουλούς στο ΆΚΑ, και το 1994 και το 2007 από μέσα. Το 2007 ήμουν υπηρεσία, αστυνομικός, και παρά ότι απορριγορευόταν ένστολη στις εξέδρες, μπήκαμε μαζί με άλλους δύο και κρυφτήκαμε στους Ιταλούς. Μας έψαχναν κάποια στιγμή, αλλά τελικώς ήταν αυτός, δεν χάνονταν. Η συγκλονιστική εμπειρία μου ήταν το 1994. Ήμουν 15 χρονών και ξεκινήσαμε μαζί με τον αδερφό μου από το χωριό μας, τους Σοφάδες Καρδίτσας, να έρθουμε για τον τελικό. Ένας κουμπάρος μας στήθηκε και πήρε εισιτήρια αξίας 6.000 δραχμών. Κατά τον έλεγχο για την είσοδο, βρήκα στην τσέπη του μπουφάν του αδερφού μου ξεχασμένες κροτίδες από το καρναβάλι της πόλης μας. Κατευθείαν κόλλησε ο αστυνομικός τον αδερφό μου στον τοίχο και τον έψαχνε για πιστόλι, γιατί θεώρησε ότι ήταν από αυτές που μπαίνουν σε όπλο και εξφενδονίζονται. Οδηγήθηκε στα κρατητήρια. Εμάς, αφού μας έψαξαν ξανά, μας άφησαν και μπήκαμε. Είδαμε τον αγώνα, ο αδερφός μου ήταν στο κελί και γυρνούσαν όλοι μαζί του, γιατί ήταν ο πιο αθώος από όλους εκεί μέσα. Όταν τελείωσε λοιπόν ο αγώνας, ξεκινήσαμε να πάμε να τον βρούμε. Σουλατσάραμε στο ΑΚΑ χωρίς κανένα έλεγχο. Βρισκόμαστε στα αποδυτήρια και βλέπουμε το Στόιτσκοφ. Περπατούσε συνοφριωμένος και του λέω: Ελλάδα, Βουλγαρία, πατήσει μουντιάλ. Δεν αντέδρασε και μετά κατάλαβα ότι ευτυχώς. Βρεθήκαμε στη συνέντευξη τύπου. Παρακολουθούσαμε την πόρτα. Με σκουντάει ένας και μου λέει: Ρε φιλεράκι, αυτός μου λέει ποιος είναι? Και μου δείχνει τον Κρόιφ. Πασκάρα άρεσε, του λέω: Ο Κρόιφ. Ο προπονητής της Μπαρσελόνα και τρίτος καλύτερος παίκτης όλων των εποχών. Ξέρεις, μου λέει, το βρήκα πριν μόνο του και του πήρα αυτόγραφο, γιατί είπα μάλλον κάποιος σημαντικός είναι. Μπορείς να μου γράψεις το όνομά του στα ελληνικά? Μου δίνει το αυτόγραφο και δεν το άφηνε μην το πάρω. Στη συνέχεια πήραμε τον αδερφό μου από τα κρατητήρια, δεν πέρασε αυτόφορα, αλλά πήγε τακτική δικάση μου, καθώς δεν είχε ψηφιστεί ο υπάρχον νόμος περί όπλων σε γήπεδα. Τέλος και πιο συγκλονιστικό, βρεθήκαμε έξω στο χώρο που ήταν το λεωφορείο της Μίλαν. Αποχωρούσαν οι παίκτες λοιπόν και η πόρτα με το λεωφορείο ήταν μόλις λίγα μέτρα μακριά. Ξαφνικά βγαίνουν δύο με την κούπα. Τη δίνουν σε εμάς να την πάμε χέρι-χέρι στο λεωφορείο. Την παίρνει ένας δίπλα από μένα και απλώνω τα χέρια μου. Ήμουν ψηλός και την πιάνω. Τη φυλάω, όπως έβλεπα σε τόσες απονομές, και τη σηκώνω ψηλά. Οι μουρλοϊταλοί φώναζαν, χειροκροτούσαν, τρέλα. Τη δίνω στον δίπλα μου και τη δίνει μέσα στο λεωφορείο σε κάποιον. Πανηγύριζαν όλοι δίπλα μου σαν να ήμασταν μια ομάδα. Είναι θρυλική ιστορία που με ακολουθεί. Απίστευτη για τα σημερινά δεδομένα, αλλά πέρα για πέρα πραγματική. Και έχω να το λέω. Ο Ζήκος δεν την κατέκτησε. Ο Σωτερακούπλος έβγαλε πολλές φωτογραφίες. Αλλά ο μόνος Έλληνας που έχει σηκώσει κούπα Champions League είμαι εγώ. Μπράβο σου. Είσαι πάρα πολύ τυχερός που το έζησε όλο αυτό. Άκου τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Ιστοριάρα, έτσι. Και να σου πω για κάτι, δεν την έχεις αποτυπωμένη σε κάποια φωτογραφία. Την έχεις όμως εσύ στην ψυχή, ναι, σου και στο μυαλό σου, δηλαδή, είναι καλύτερο. Ναι. Από όλους αυτούς που πάνε και η έννοια τους είναι να σηκώσει το κινητό και να τραβήξουν ένα βίντεο. Το έχεις μέσα στα μάτια σου. Εντάξει, πρέπει να το δείξεις κάπου αυτό. Το έχεις, είναι σαν να το έζησες χθες το βράδυ. Τρομερό. Τι συζητάμε τώρα. Τρομερό, πραγματικά. Τρομερό. Λοιπόν, μάλιστα. Μπορούμε νομίζω με αυτή την ιστορία να πηγαίνουμε. Βεβαίως, αφού ευχαριστήσουμε τον Γιώργο Πετρίδη και τον Χάρη Χριστόγλου, ευχαριστούμε ένας τον άλλο και άλλο τον έναν. Όλοι μαζί, όλους εσάς. Fight Club αύριο στις 10 με μπάσκετ και μετά ό,τι προκάνουμε από τα δικά μας. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.